Αυτό είναι ένα τραπέζι. Τι είναι αυτό? Ένα τραπέζι. Αυτό είναι ένα μολύβι. Τι είναι αυτό? Ένα μολύβι. Αυτό είναι ένα μολύβι. Όχι. Αυτό είναι ένα τραπέζι. Αυτό είναι ένα παιδί. Είναι ένα παιδί. Ναι, είναι ένα παιδί. Τι είναι αυτό? Ένα παιδί. Κι αυτό είναι ένα παιδί. Κι αυτό είναι ένα παιδί. Ναι, και αυτό είναι ένα παιδί. Το παιδί έχει ένα μολύβι. Το παιδί έχει ένα μολύβι. Ναι, έχει ένα μολύβι. Αυτό είναι ένα μαντίλι. Τι είναι αυτό? Ένα μαντίλι. Αυτό είναι ένα μαντίλι. Όχι. Τι είναι? Ένα μολύβι. Αυτό το παιδί είναι αγόρι. Τι είναι αυτό το παιδί? Αγόρι. Αυτό το παιδί είναι κορίτσι. Τι είναι αυτό το παιδί? Κορίτσι. Αυτό το παιδί είναι κορίτσι. Ναι, είναι κορίτσι. Αυτό το παιδί είναι κορίτσι. Όχι, είναι αγόρι. Αυτό το παιδί είναι αγόρι. Όχι, είναι κορίτσι. Έχει μολύβι το κορίτσι. Όχι, Έχει μαντίλι το αγόρι. όχι. Leçon 2. Εδώ είναι 2 παιδιά. Πόσα παιδιά είναι εδώ? 2. Εκεί είναι 3 παιδιά. Πόσα παιδιά είναι εκεί? 3. Αυτά τα παιδιά είναι κορίτσια. Αυτά τα παιδιά είναι κορίτσια. Ναι, αυτά τα παιδιά είναι κορίτσια. Τι είναι αυτά τα παιδιά? Αγόρια. Αυτό είναι ένα πόδι. Τι είναι αυτό? Ένα πόδι. Και αυτό είναι ένα πόδι. Ναι, και αυτό είναι ένα πόδι. Πόσα πόδια έχει το τραπέζι? Το τραπέζι έχει 4 πόδια. Πόσα πόδια έχει αυτό το τραπέζι? 3. Πόσα τραπέζια είναι εδώ? 1. Πόσα μολύβια είναι εδώ? 3. Πόσα πόδια έχει το παιδί? 2. Το κορίτσι έχει 2 πόδια. Ναι, το κορίτσι έχει 2 πόδια. Αυτό είναι ένα χέρι. Τι είναι αυτό? Ένα χέρι. Είναι ένα πόδι αυτό? Όχι, είναι ένα χέρι. Πόσα χέρια έχει το αγόρι? 2. Πόσα μολύβια είναι εδώ? 4. Πόσα τραπέζια είναι εκεί? 3. Το αγόρι έχει 2 χέρια. Πόσα χέρια έχει το αγόρι? 2. Leçon 3. Αυτό είναι το χέρι του παιδιού. Είναι αυτό το χέρι του παιδιού? Ναι, είναι το χέρι του παιδιού. Αυτό είναι το μολύβι του κοριτσιού. Ποιανού είναι αυτό το μολύβι? Του κοριτσιού. Αυτό είναι το μαντίλι του αγοριού. Τι είναι αυτό? Το μαντίλι του αγοριού. Αυτό είναι το μαντίλι του κοριτσιού. Τι είναι αυτό? Το μαντίλι του κοριτσιού. Αυτό δεν είναι το χέρι του αγοριού. Τι είναι? Είναι το χέρι του κοριτσιού. Αυτά είναι τα μολύβια του αγοριού. Ποιανού είναι αυτά τα μολύβια? Του αγοριού. Αυτά είναι τα μολύβια του κοριτσιού. Ποιανού είναι αυτά τα μολύβια? Του κοριτσιού. Αυτό είναι το πόδι του παιδιού. Όχι, δεν είναι το πόδι του παιδιού. Τι είναι? Το πόδι του τραπεζιού. Αυτό είναι ένα σιρτάρι. Είναι το σιρτάρι του τραπεζιού. Τι είναι αυτό? Το σιρτάρι του τραπεζιού.
Πόσα συρτάρια έχει αυτό το τραπέζι? Αυτό το τραπέζι έχει ένα συρτάρι. Πόσα συρτάρια έχει εκείνο το τραπέζι εκεί ή εκείνο εκεί το τραπέζι? Εκείνο το τραπέζι έχει 4 συρτάρια. Αυτά είναι τα 4 συρτάρια του τραπεζιού? Ναι, είναι τα 4 συρτάρια του τραπεζιού. Leçon 4. Αυτό είναι ένα μολύβι. Είναι το μολύβι μου. Τι είναι αυτό? Είναι το μολύβι σου. Είναι το δικό μου. Ναι, είναι το δικό σου. Αυτό είναι το μολύβι σου. Ναι, είναι το μολύβι μου. Είναι το δικό σου. Ναι, είναι το δικό μου. Αυτό είναι το μολύβι του. Ναι, είναι το μολύβι του. Αυτό είναι το δικό του? Όχι, είναι το δικό μου. Είναι το μολύβι του? Όχι, είναι το μολύβι της. Αυτό είναι δικό σου? Όχι, είναι δικό της. Αυτά είναι τα μολύβια μου. Είναι τα μολύβια μου? Ναι, είναι τα μολύβια σου. Είναι δικά μου? Ναι, είναι δικά σου. Αυτό είναι δικό μου. Ποιανού είναι αυτό? Είναι δικό σου. Αυτά είναι τα μολύβια σου. Είναι δικά σου τα μολύβια. Όχι, είναι δικά σου. Αυτό είναι ένα μαντίλι. Είναι το μαντίλι σου. Όχι, δεν είναι το μαντίλι μου. Ποιανού λοιπόν είναι αυτό το μαντίλι? Είναι το μαντίλι σου. Είναι δικό σου. Leçon 5. Το μαντίλι είναι στο χέρι μου. Το μολύβι είναι στο τραπέζι. Πού είναι το μαντίλι? Στο χέρι σου. Εγώ έχω ένα μαντίλι στο χέρι μου. Εσύ έχεις ένα μαντίλι στο χέρι σου? Όχι, εγώ δεν έχω μαντίλι στο χέρι μου. Πού είναι το μολύβι? Στο τραπέζι. Πού είναι τα μαντίλια? Στα χέρια σου. Πόσα μαντίλια έχω στο χέρι μου? 1, Πόσα μαντίλια έχω στα χέρια μου? 2. Ποιανού είναι αυτά τα μαντίλια? Είναι δικά σου. Αυτό είναι το ταβάνι. Τι είναι αυτό? Το ταβάνι. Το ταβάνι είναι εδώ. Όχι, είναι εκεί. Αυτό είναι το μολύβι του παιδιού. Είναι το μολύβι του. Τι είναι αυτό? Το μολύβι του. Είναι το μολύβι σου. Όχι, είναι το μολύβι του παιδιού. Το παιδί έχει ένα μαντίλι στο χέρι του. Όχι, δεν έχει ένα μαντίλι, έχει ένα μολύβι στο χέρι του. Είναι το μολύβι του παιδιού. Όχι, Ποιανού λοιπόν είναι αυτό το μολύβι? είναι δικό σου. Τα μολύβια είναι στο ταβάνι. Όχι, δεν είναι στο ταβάνι, Πού είναι? στο τραπέζι. Πόσα μολύβια είναι στο τραπέζι σου? 1, 2, 3. Leçon 6. Είμαι καθηγητής. Τι είμαι? Είσαι ή είστε καθηγητής. Αυτός είναι καθηγητής. Τι είναι? Καθηγητής. Εσύ είσαι φοιτήτρια. Τι είσαι? Φοιτήτρια. Αυτός είναι φοιτητής. Τι είναι? Είναι φοιτητής. Εμείς είμαστε καθηγητές. Τι είμαστε? Είστε καθηγητές. Εσείς τι είστε? Είμαστε φοιτητές. Εσείς είστε φοιτήτριες. Τι είστε? Είμαστε φοιτήτριες. Πόσοι καθηγητές είναι εδώ? 2, Πόσα τραπέζια είναι εδώ? 1, Πόσα τραπέζια είναι εκεί? 3,
Πόσοι φοιτητές είναι εδώ? 3, Πόσες φοιτήτριες είναι εδώ? 4, Πόσοι φοιτητές είναι εδώ? 4, Πόσα μολύβια είναι εδώ? 4, Πόσα παιδιά και πόσες καθηγήτριες είναι εδώ? 2 παιδιά και 1 καθηγήτρια. Αυτό είναι το πόδι του παιδιού. Τι είναι αυτό? Το πόδι του παιδιού. Αυτό είναι το χέρι της καθηγήτριας. Όχι, είναι το χέρι του καθηγητή. Αυτό είναι το κλειδί μου. Είναι το κλειδί του καθηγητή. Τι είναι αυτό? Είναι το κλειδί σου. Ή είναι το κλειδί του καθηγητή. Αυτά είναι τα κλειδιά μου. Είναι τα κλειδιά του φοιτητή. Όχι, δεν είναι τα κλειδιά του φοιτητή. Ποιανού λοιπόν είναι τα κλειδιά? Του καθηγητή. Ή είναι δικά σας. Αυτό είναι το μολύβι της φοιτήτριας. Ποιανού είναι αυτό το μολύβι? Της φοιτήτριας. Ή είναι δικό της. Αυτό το μολύβι είναι δικό μου. Όχι, δεν είναι δικό σας, είναι δικό μου. Αυτά είναι τα μολύβια του καθηγητή. Όχι, είναι τα μολύβια της φοιτήτριας. Leçon 7. Αυτός είναι ο Κώστας. Αυτός είναι ο Ανδρέας. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Κώστας. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Ανδρέας. Ο Κώστας είναι ο πατέρας του Ανδρέα. Ποιος είναι ο πατέρας του Ανδρέα? Ο Κώστας. Αυτή είναι η Μαρία. Η Μαρία είναι η γυναίκα του Κώστα. Ποια είναι η Μαρία? Η γυναίκα του Κώστα. Ποιος είναι ο Κώστας? Ο Κώστας είναι ο άνδρας της Μαρίας. Ο Ανδρέας είναι το παιδί του Κώστα και της Μαρίας. Ποιος είναι ο Ανδρέας? Είναι το παιδί του Κώστα και της Μαρίας. Είναι το παιδί τους. Ναι, είναι το παιδί τους. Ποιο είναι το παιδί του Κώστα και της Μαρίας? Ο Ανδρέας. Ποια είναι η μητέρα του Ανδρέα? Η Μαρία. Ποιος είναι ο πατέρας και ποια η μητέρα του Ανδρέα? Ο πατέρας του Ανδρέα είναι ο Κώστας και η μητέρα του είναι η Μαρία. Αυτό είναι ένα σπίτι. Τι είναι αυτό? Ένα σπίτι. Είναι το σπίτι του Κώστα. Ποιανού είναι αυτό το σπίτι? Είναι το σπίτι του Κώστα και της Μαρίας. Είναι το σπίτι της οικογένειάς τους? Ναι, είναι το σπίτι της οικογένειάς τους. Είναι το σπίτι του πατέρα? Ναι, Είναι και το σπίτι του παιδιού? ναι. Είναι το σπίτι σου? Όχι, δεν είναι το σπίτι μου. Πόσα παιδιά έχει η Μαρία? 1, Πόσα σπίτια έχουν ο Κώστας και η Μαρία? 1. Leçon 8. Αυτό είναι ένα κορίτσι. Είναι η κόρη του Κώστα. Είναι η κόρη του. Ναι, είναι η κόρη του. Είναι και η κόρη της Μαρίας. Είναι η κόρη της. Ναι, είναι η κόρη της. Είναι και αδελφή του Ανδρέα. Ναι, είναι η αδελφή του. Είναι η κόρη του Κώστα και της Μαρίας. Ναι, είναι η κόρη τους. Ο πατέρας λέει, είναι η κόρη μου. Τι λέει ο πατέρας? Είναι η κόρη μου. Τι λέει η μητέρα? Και εκείνη λέει, είναι η κόρη μου. Τι λένε ο πατέρας και η μητέρα? Λένε, είναι η κόρη μας. Αυτά είναι τα κλειδιά μου. Τι είναι αυτά? Τα κλειδιά σου ή τα κλειδιά σας. Είναι τα κλειδιά σας? Όχι, δεν είναι τα κλειδιά μας ή μου. Είναι τα κλειδιά σας ή σου. Είναι το σπίτι μας? Όχι, δεν είναι το σπίτι μας, είναι το σπίτι τους. Ποιανού είναι αυτό το σπίτι?
Είναι το σπίτι του Κώστα και της Μαρίας. Είναι το σπίτι αυτού του άντρα και αυτής της γυναίκας? Ναι, είναι το σπίτι τους. Είναι και το σπίτι αυτού του παιδιού? Ναι, Είναι το σπίτι αυτής της οικογένειας? ναι, Πού μένει αυτή η οικογένεια? σε αυτό το σπίτι. Πού μένουν αυτά τα παιδιά? Σε αυτό το σπίτι ή στο ίδιο σπίτι. Και αυτή η γυναίκα μένει σε αυτό το σπίτι? Ναι, και αυτή μένει σε αυτό το σπίτι. Ο πατέρας λέει: είναι το σπίτι μου. Τι λένε η μητέρα και τα παιδιά? Η μητέρα και τα παιδιά λένε είναι το σπίτι μας. Leçon 9. Ο Κώστας μένει στην Ελλάδα. Πού μένει ο Κώστας? Στην Ελλάδα. Εγώ μένω στη Γαλλία. Εσύ που μένεις? Κι εγώ μένω στη Γαλλία. Πού μένουν ο Κώστας και η Μαρία? Μένουν στην Ελλάδα. Έχουν ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Πού είναι το σπίτι τους? Στη Θεσσαλονίκη. Εμείς μένουμε στην Ελλάδα. Όχι, δεν μένουμε στην Ελλάδα. Πού μένουμε? Στη Γαλλία. Σε ποια πόλη? Στο Παρίσι. Σε ποια χώρα μένουν ο Κώστας και η Μαρία? Ο Κώστας και η Μαρία μένουν στην Ελλάδα. Εσείς μένετε στο Παρίσι? Ναι, μένουμε στο Παρίσι. Οι φοιτητές μαθαίνουν ελληνικά. Τι κάνουνε οι φοιτητές? Μαθαίνουν ελληνικά. Και εσύ κάνεις το ίδιο? Ναι, κι εγώ μαθαίνω ελληνικά. Και εσείς κάνετε το ίδιο? Ναι, κι εμείς μαθαίνουμε ελληνικά. Εγώ τώρα σας μαθαίνω ελληνικά. Τι κάνω τώρα? Μας μαθαίνεις ή μαθαίνετε ελληνικά. Τι κάνουν οι καθηγητές σας? Μας μαθαίνουν ελληνικά. Ο Κώστας και η Μαρία μαθαίνουν ελληνικά. Όχι, δεν μαθαίνουν ελληνικά. Γιατί? Γιατί ξέρουν ελληνικά. Γιατί ξέρουν ελληνικά? Γιατί είναι Έλληνες. Ο Κώστας ξέρει ελληνικά. Γιατί? Γιατί είναι Έλληνας. Και η Μαρία ξέρει ελληνικά. Γιατί? Γιατί είναι Ελληνίδα. Ξέρουν ελληνικά οι Έλληνες. Ναι, Γιατί? γιατί είναι Έλληνες. Εσείς ξέρετε ελληνικά. Όχι, δεν ξέρουμε ελληνικά. Ο Ανδρέας ξέρει ελληνικά. Ναι, Ποιος είναι ο Ανδρέας? είναι το παιδί του Κώστα και της Μαρίας. Leçon 10. Μιλάω ελληνικά. Ναι, μιλάς ή μιλάτε ελληνικά. Και ο Κώστας μιλάει ελληνικά. Ναι, και εκείνος μιλάει ελληνικά. Και τα παιδιά του μιλάνε ελληνικά. Ναι, και τα παιδιά του μιλάνε ελληνικά. Πόσα παιδιά έχουν ο Κώστας και η Μαρία? Έχουν 2 παιδιά. Έχουν 2 αγόρια. Όχι, έχουν ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Και τι γλώσσα μιλάνε? Μιλάνε ελληνικά. Τι μιλάνε στη Γαλλία? Μιλάνε γαλλικά. Εσύ μιλάς ελληνικά στην Ελλάδα? Όχι, εγώ δεν μιλάω ελληνικά στην Ελλάδα. Ποια γλώσσα μιλάτε στην τάξη? Μιλάμε ελληνικά στην τάξη. Ποια γλώσσα μιλάτε στο σπίτι σας? Μιλάμε γαλλικά στο σπίτι μας. Τι μιλάς στην τάξη? Μιλάω ελληνικά στην τάξη. Πόσες γλώσσες μαθαίνεις? 2 ή 3 ή μόνο 1. Μιλάς αγγλικά? Λίγο ή όχι καλά. Μιλάς και γερμανικά? Όχι, δεν μιλάω γερμανικά. Τι κάνετε όταν σας ρωτάω στα ελληνικά? Σας απαντάμε στα ελληνικά. Εσύ τι κάνεις όταν σε ρωτάω στα ελληνικά? Απαντάω στα ελληνικά.
Τι κάνουν οι φοιτητές όταν τους ρωτάει ο καθηγητής? Απαντάνε ή απαντούν. Τι κάνουμε όταν μας ρωτάνε? Απαντάμε. Τι κάνει η Μαρία όταν τη ρωτάει ο Κώστας? Απαντάει. Σε ποιον απαντάει? Στον Κώστα ή στον άντρα της. Τι κάνουν τα παιδιά του Κώστα όταν τα ρωτάει? Απαντάνε. Σε ποιον απαντάνε? Στον πατέρα τους. Εμείς τι κάνουμε όταν μας ρωτάτε? Απαντάτε. Τι κάνω όταν με ρωτάνε? Απαντάς ή απαντάτε. Leçon 11. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο άντρας της Μαρίας. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Ο άντρας της Μαρίας. Πώς τον λένε? Τον λένε Κώστα. Πώς τη λένε τη γυναίκα του? Τη λένε Μαρία. Εσένα πώς σε λένε? Εμένα με λένε... Πόσα παιδιά έχουν αυτοί οι άνθρωποι? 2. Είναι τα παιδιά τους? Ναι. Είναι δικά σου αυτά τα παιδιά? Όχι βέβαια. Είναι δικά τους. Πόσοι άνθρωποι είναι εδώ? 4. Τους ξέρουμε? Ναι, τους ξέρουμε. Είναι Έλληνες ή Γάλλοι? Είναι Έλληνες. Εσείς είστε Έλληνες ή Γάλλοι? Εμείς είμαστε Γάλλοι. Εσύ είσαι Έλληνας ή Γάλλος? Εγώ είμαι Γάλλος. Και εσύ είσαι Ελληνίδα ή Γαλλίδα? Είμαι Γαλλίδα. Σε αυτήν την οικογένεια ο πατέρας είναι Έλληνας. Από πού είναι η μητέρα? Είναι Ελληνίδα. Πού μένει ο Κώστας? Στην Ελλάδα. Σε ποια πόλη? Στη Θεσσαλονίκη. Πόσοι άνθρωποι μένουν στο σπίτι του Κώστα? 4. Πώς τον λένε το γιο του Κώστα? Τον λένε Ανδρέα. Έχει και μια κόρη. Πώς την λένε? Δεν ξέρω. Α, ναι, την κόρη του Κώστα τη λένε Ειρήνη. Έχει αδελφό η Ειρήνη? Ναι. Πώς τον λένε τον αδελφό της Ειρήνης? Τον λένε Ανδρέα. Ο Κώστας έχει και έναν Γάλλο φίλο που μένει στο Παρίσι. Πού είναι το σπίτι του φίλου του Κώστα? Στο Παρίσι. Σε ποια χώρα δηλαδή? Στη Γαλλία. Και εσείς έχετε Έλληνες φίλους? Ναι. Ξέρεις πολλούς Έλληνες? Ξέρω μερικούς. Έχεις και Γερμανούς φίλους? Όχι. Δεν έχεις κανέναν? Όχι. Κανέναν. Leçon 12. Αυτό είναι το σπίτι των φίλων μας. Είναι το σπίτι τους? Ναι, είναι το σπίτι τους. Πόσα άτομα μένουν σε αυτό το σπίτι? 4. Ποια είναι αυτά τα άτομα? Ο πατέρας, η μητέρα και τα 2 τους παιδιά. Αυτό είναι ένα παράθυρο. Τι είναι αυτό? Ένα παράθυρο. Είναι ένα από τα παράθυρα του σπιτιού. Έχει και άλλα παράθυρα το σπίτι? Ναι. Πόσα παράθυρα έχει? Το σπίτι έχει 7 παράθυρα. Πόσα παράθυρα υπάρχουν στο ισόγειο? 3. Πόσα παράθυρα υπάρχουν στον πρώτο όροφο? 4. Το σπίτι έχει δεύτερο όροφο? Όχι. Έχει μόνο έναν. Αυτή είναι η πόρτα του σπιτιού. Έχει και άλλες πόρτες? Όχι. Πού είναι η πόρτα του σπιτιού? Στο ισόγειο. Ο Κώστας έχει αυτοκίνητο. Είναι ελληνικό αυτοκίνητο? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχουν ελληνικά αυτοκίνητα. Πόσες πόρτες έχει αυτό το αυτοκίνητο? 4. Είναι ανοιχτές οι πόρτες του αυτοκινήτου? Όχι, είναι κλειστές. Είναι ανοιχτή η πόρτα του σπιτιού? Όχι, είναι κλειστή.
Είναι ανοιχτά τα παράθυρα του σπιτιού? Ναι, είναι ανοιχτά. Είναι κλειστή τώρα η πόρτα της τάξης? Όχι, τώρα είναι ανοιχτή. Πόσα αυτοκίνητα έχει ο Κώστας? 1. Ποιανού είναι αυτό το αυτοκίνητο? Του Κώστα. Κοντά στο σπίτι του Κώστα υπάρχουν δέντρα. Πού είναι τα δέντρα? Κοντά στο σπίτι του Κώστα. Πόσα δέντρα είναι μπροστά στο ή από το σπίτι? 2. Πόσα δέντρα είναι πίσω από το σπίτι? 4. Πού είναι τα 2 δέντρα? Μπροστά στο σπίτι. Πού είναι τα 4 δέντρα? Πίσω από το σπίτι. Πόσα δέντρα είναι κοντά στο σπίτι? 6. Το αυτοκίνητο είναι μέσα στο σπίτι? Όχι. Πού είναι? Έξω από το σπίτι. Leçon 13. Διαβάζω το βιβλίο. Τι κάνω με το βιβλίο? Το διαβάζεις ή το διαβάζετε. Διαβάζω τα βιβλία. Τι κάνω με τα βιβλία? Τα διαβάζεις ή τα διαβάζετε. Διαβάζουμε το βιβλίο. Τι κάνουμε με το βιβλίο ή τι το κάνουμε το βιβλίο? Το διαβάζετε. Βλέπω τον πατέρα του Ανδρέα. Ποιον βλέπω? Τον πατέρα του Ανδρέα. Βλέπεις τον πατέρα του Ανδρέα? Ναι, τον βλέπω. Βλέπεις αυτή την κοπέλα? Ναι, τη βλέπω. Βλέπετε τη Μαρία και την Ειρηνή? Ναι, τις βλέπουμε. Ποιες είναι η Μαρία και η Ειρηνή? Είναι η γυναίκα και η κόρη του Κώστα. Είναι η μητέρα και η αδελφή του Ανδρέα. Βλέπεις τον Κώστα και τον Ανδρέα? Ναι, τους βλέπω. Και εμένα με βλέπεις? Ναι, σε βλέπω. Εσένα σε βλέπω? Ναι, με βλέπεις. Σας δείχνω την καρέκλα. Σας δείχνω αυτήν την καρέκλα? Ναι, μας τη δείχνεις. Διαβάζεις αυτό το βιβλίο? Όχι, δεν το διαβάζω. Ποιος το διαβάζει? Εσύ το διαβάζεις ή εσείς το διαβάζετε? Γνωρίζεις τον Κώστα? Ναι, τον γνωρίζω. Γνωρίζεις και τη Μαρία? Ναι, τη γνωρίζω κι αυτή. Γνωρίζετε αυτή την οικογένεια? Ναι, τη γνωρίζουμε. Γνωρίζετε αυτούς τους ανθρώπους? Ναι, τους γνωρίζουμε. Βλέπετε αυτές τις καρέκλες? Ναι, τις βλέπουμε. Βλέπετε αυτά τα 2 τετράδια? Ναι, τα βλέπουμε. Είναι γαλλικά ή ελληνικά αυτά τα τετράδια? Είναι γαλλικά. Leçon 14. Δίνω το βιβλίο στον φοιτητή. Του το δίνω? Ναι, του το δίνεις. Δίνω το τετράδιο στη φοιτήτρια. Της το δίνω? Ναι, της το δίνεις. Δείχνω την καρέκλα στο φοιτητή. Του τη δείχνω? Ναι, του τη δείχνεις. Σε ποιον δείχνω την καρέκλα? Στον φοιτητή. Δείχνω τις καρέκλες στον φοιτητή. Του τις δείχνω? Ναι, του τις δείχνεις. Δίνω το βιβλίο στο παιδί. Τι κάνω τώρα? Του το δίνεις. Δείχνω τα βιβλία στα παιδιά. Τι κάνω? Τους τα δείχνεις. Δίνω τις καρέκλες στα παιδιά. Τι κάνω? Τους τις δίνεις. Δεν δίνω τα βιβλία στα παιδιά της Μαρίας. Τους τα δίνω? Όχι, δεν τους τα δίνεις. Γνωρίζω τον φίλο μου στον πατέρα μου. Τι κάνω? Του τον γνωρίζεις. Γνωρίζω την Ειρήνη στους φίλους μου. Τους τη γνωρίζω? Ναι, τους τη γνωρίζεις. Γνωρίζω τους φίλους μου στη μητέρα μου. Τι κάνω? Τις τους γνωρίζεις. Γνωρίζω τις φίλες μου στον πατέρα μου. Τι κάνω? Του τις γνωρίζεις.
Δίνω την καρέκλα μου σε μία κοπέλα. Τι κάνω? Της τη δίνεις. Μου τη δίνεις και εμένα? Ναι, σου τη δίνω και εσένα. Ή ναι, σας τη δίνω και εσάς. Διαβάζω το βιβλίο στο παιδί μου. Τι κάνω? Του το διαβάζεις. Leçon 15. Εγώ όταν πεινάω, τρώω. Εσύ τι κάνεις όταν πεινάς? Και εγώ τρώω. Τι κάνει ο Ανδρέας όταν πεινάει? Και εκείνος τρώει. Τι κάνουν οι φίλοι μας όταν πεινάνε? Τρώνε βέβαια. Εγώ όταν διψάω, πίνω. Εσύ κάνεις το ίδιο όταν διψάς? Ναι, και εγώ πίνω. Τα παιδιά της Μαρίας τι κάνουν όταν διψάνε? Πίνουν και εκείνα βέβαια. Εσείς πίνετε όταν διψάτε? Ναι, και εμείς πίνουμε όταν διψάμε. Πίνετε όταν πεινάτε? Όχι, Τι κάνετε λοιπόν όταν πεινάτε? τρώμε. Τι λένε τα παιδιά του Κώστα όταν πεινάνε? Λένε πεινάμε. Τι λέει ο Ανδρέας στη μαμά του όταν διψάει? Μαμά διψάω. Τι της λέει? Της λέει μαμά διψάω. Τι λένε τα παιδιά στη μαμά τους όταν πεινάνε? Της λένε μαμά πεινάμε. Τρως πολύ το βράδυ? Όχι, τρώω λίγο. Και το μεσημέρι τρως πολύ? Όχι, και το μεσημέρι λίγο τρώω. Οι Γάλλοι τρώνε πολύ το βράδυ? Ναι, οι Γάλλοι τρώνε πολύ το βράδυ. Εμείς οι Γάλλοι τρώμε πολύ το πρωί? Όχι, τρώμε λίγο. Όταν θέλω ένα βιβλίο, το ζητάω. Και εσύ κάνεις το ίδιο όταν θέλεις ένα βιβλίο? Ναι, και εγώ το ζητάω. Τι κάνουν οι φοιτήτριες όταν θέλουν ένα μολύβι? Το ζητάνε. Τι κάνουν οι φοιτήτριες όταν τις ρωτάει ο καθηγητής? Του απαντάνε ή του απαντούν. Τι κάνεις όταν σε ρωτάω πώς σε λένε? Σου απαντάω, με λένε Ελένη. Όταν μου ζητάς το μολύβι μου, σου το δίνω. Και εσύ κάνεις το ίδιο όταν σου ζητάω το μολύβι σου? Ναι, και εγώ σου το δίνω. Όταν θέλω το τετράδιό σου, σου το ζητάω. Τι κάνω όταν θέλω το τετράδιό σου? Μου το ζητάς. Κάνεις το ίδιο όταν ο Γιώργος σου ζητάει το βιβλίο του? Ναι, του το δίνω. Όταν σου το ζητάει η Ελένη, κάνεις το ίδιο? Ναι, Τι κάνεις δηλαδή? της το δίνω. Στη Γαλλία, τα Χριστούγεννα, αγοράζουμε παιχνίδια στα παιδιά. Τι κάνουμε τα Χριστούγεννα? Αγοράζουμε παιχνίδια στα παιδιά. Τι κάνει ο Κώστας όταν ο Ανδρέας του ζητάει ένα παιχνίδι? Του το αγοράζει. Κάνει το ίδιο η Μαρία όταν η Ειρήνη τη ζητάει παιχνίδια? Ναι, της τα αγοράζει. Τρώνε πολύ τα Χριστούγεννα στη Γαλλία? Ναι, τρώνε πολύ. Το βράδυ πάω στο σπίτι μου. Πού πάω το βράδυ? Πάτε στο σπίτι σας. Και εσύ πας στο σπίτι σου το βράδυ? Ναι, Πας στην Ελλάδα το καλοκαίρι? ναι ή όχι. Εσύ πού είσαι συνήθως το καλοκαίρι? Στη Γαλλία. Το πρωί οι μητέρες πάνε τα παιδιά τους στο σχολείο. Τι κάνουν οι μητέρες το πρωί? Πάνε τα παιδιά τους στο σχολείο. Το πρωί η Μαρία πάει τον Ανδρέα στο σχολείο. Πού πάει τον Ανδρέα η Μαρία? Τον πάει στο σχολείο. Έχετε παιδιά? Όχι. Ή ναι. Τα πάτε στο σχολείο το πρωί?
Όχι, Γιατί? γιατί είναι μεγάλα. Πού πάνε ο Ανδρέας και η Ειρήνη το πρωί? Πάνε στο σχολείο. Και εσείς πάτε στο σχολείο το πρωί? Όχι, Γιατί? γιατί είμαστε φοιτητές. Δεν πάνε στο σχολείο οι φοιτητές. Πού πάνε λοιπόν? Στο πανεπιστήμιο. Πώς το λένε το πανεπιστήμιό μας? Το λένε Σορβόνι. Δεν μου λες, τρως στο σπίτι σου το μεσημέρι? Όχι, τρώω σε ένα εστιατόριο. Leçon 16. Τι κάνω τώρα? Γράφετε ή γράφεις. Πού γράφω? Στον πίνακα. Υπάρχουν πολλοί πίνακες στην τάξη. Όχι, δεν υπάρχουν πολλοί πίνακες στην τάξη. Πόσους πίνακες έχει εδώ? Μόνο έναν. Πόσοι πίνακες υπάρχουν εδώ? Μόνο ένας. Δηλαδή, πόσους πίνακες έχει η τάξη? Η τάξη έχει έναν πίνακα. Με τι γράφουμε στον πίνακα? Με μία κυμολία ή με ένα μαρκαδόρο. Πόσους μαρκαδόρους έχω στο χέρι μου? Μόνο έναν ή δύο ή τρεις ή τέσσερις. Τώρα δεν γράφω πια. Πριν από λίγο έγραφα. Τι έκανα πριν από λίγο? Γράφατε ή έγραφες. Εσείς τι κάνατε πριν από λίγο? Και εμείς γράφαμε. Εγώ πού έγραφα? Στον πίνακα. Εσύ? Στο τετράδιό μου. Με τι έγραφα? Με έναν μαρκαδόρο. Και εσύ έγραφες στον πίνακα? Όχι, δεν έγραφα στον πίνακα. Έγραφα στο τετράδιό μου. Γράφαμε στον πίνακα οι δυο μας ή κι οι δύο? Όχι, δεν γράφαμε στον πίνακα κι οι δυο μας. Ή κι οι δύο. Λοιπόν, ποιος έγραφε και ποιος δεν έγραφε στον πίνακα? Εσείς γράφατε στον πίνακα, ενώ εμείς γράφαμε σε ένα τετράδιο ή σε ένα κομμάτι χαρτί ή σε μια κόλλα χαρτί. Και οι φοιτητές έγραφαν στον πίνακα? Όχι, οι φοιτητές δεν έγραφαν στον πίνακα. Πού έγραφαν οι φοιτητές? Στα τετράδια τους. Τώρα δεν γράφεις πια. Τι έκανες πριν από λίγο? Έγραφα. Έγραφες στον πίνακα? Όχι. Πού έγραφες λοιπόν? Στο τετράδιό μου ή σε ένα κομμάτι χαρτί ή σε μια κόλλα χαρτί. Πού έγραφε η φοιτήτρια? Σε ένα κομμάτι χαρτί. Με τι έγραφες? Με ένα μολύβι ή με ένα στυλό. Αυτή είναι μία εφημερίδα. Είναι γαλλική εφημερίδα. Όχι, είναι ελληνική. Πριν από λίγο διάβαζα αυτή την εφημερίδα. Τι έκανα πριν από λίγο? Διάβαζες αυτή την εφημερίδα. Και ο Κώστας διάβαζε αυτή την εφημερίδα. Όχι, δεν τη διάβαζε. Ούτε κι εσείς τη διαβάζατε. Ούτε κι εμείς τη διαβάζαμε. Ο Κώστας, η Μαρία και τα παιδιά τους μένουν στην Ελλάδα. Εσείς πού μένατε πέρσι? Στη Γαλλία. Και το καλοκαίρι μένατε στη Γαλλία? Όχι, το καλοκαίρι ταξίδευα στο εξωτερικό. Όταν θέλω μία εφημερίδα, την παίρνω από το περίπτερο. Τι έκανα στην Ελλάδα όταν ήθελα μία εφημερίδα? Την παίρνατε ή την έπαιρνες από ένα περίπτερο. Από πού αγοράζουμε τα βιβλία στη Γαλλία? Από τα βιβλιοπωλεία. Πέρσι το καλοκαίρι ταξίδευες στην Ελλάδα? Όχι. Leçon 17. Παίρνω αυτό το βιβλίο, το κρατάω και το διαβάζω. Τι κάνω τώρα? Κρατάς το βιβλίο και το διαβάζεις. Ή
Κρατάτε το βιβλίο και το διαβάζετε. Τώρα αφήνω το βιβλίο. Πού το αφήνω? Στο τραπέζι. Πριν από λίγο κρατούσα το βιβλίο και το διάβαζα. Τι έκανα με το βιβλίο πριν από λίγο? Το κρατούσες και το διάβαζες. Το κρατούσατε και το διαβάζατε. Τώρα σου μιλάω και μ' ακούς. Τι κάνουμε τώρα? Μου μιλάτε και σας ακούω. Ή μου μιλάς και σ' ακούω. Μ' ακούτε όλοι σας? Ναι, σας ακούμε. Ωραία. Τώρα δεν σου μιλάω πια. Τι κάναμε οι δυο μας πριν από λίγο? Εσείς μιλούσατε και εγώ σας άκουγα. Ή μιλούσαμε οι δυο μας. Με ποιον μιλούσα? Με μένα. Ή μαζί μου. Τι κρατούσα στα χέρια μου πριν από λίγο? Ένα βιβλίο. Σε ποια γλώσσα μου μιλούσες? Σας μιλούσα στα ελληνικά. Και οι άλλοι φοιτητές μου μιλούσαν στην ίδια γλώσσα? Ναι. Τι έκαναν οι φοιτήτριες την περασμένη εβδομάδα όταν τις ρωτούσα? Όταν τις ρωτούσατε, οι φοιτήτριες απαντούσαν. Εσύ τι έκανες όταν σε ρωτούσα? Όταν με ρωτούσατε, σας απαντούσα. Οι φοιτητές τι έκαναν όταν τους ρωτούσα? Και οι φοιτητές απαντούσαν όταν τους ρωτούσατε ή ρωτούσες. Όταν σου ζητάω το μολύβι σου, μου το δίνεις? Ναι, σας το δίνω. Πότε μου δίνεις το μολύβι σου? Όταν μου το ζητάς ή ζητάτε. Τις άλλες φορές, όταν σου ζητούσα το μολύβι σου, τι έκανες? Σας ή σου το έδινα. Τι μου έλεγες όταν ήθελες το μολύβι μου? Σας έλεγα, παρακαλώ, μου δίνετε το μολύβι σας. Στην Ελλάδα, όταν ήθελα μία εφημερίδα, την έπαιρνα από ένα περίπτερο. Τι έκανα όταν ήθελα μία εφημερίδα? Την έπαιρνες από ένα περίπτερο. Και τι έκανα με αυτή την εφημερίδα? Τη διαβάζατε ή τη διάβαζες. Τι έκανες τις άλλες φορές όταν σε ρωτούσα πώς σε λένε? Απαντούσα, με λένε Γιώργο. Όταν μιλούσα, μ' άκουγες? Ναι, σας άκουγα ή σε άκουγα. Και τα άλλα παιδιά έκαναν το ίδιο. Τι έκαναν δηλαδή? Σας άκουγαν. Leçon 18. Κάνεις μαθήματα ελληνικών? Ναι, κάνω μαθήματα ελληνικών. Πέρσι έκανες μαθήματα ελληνικών? Όχι, Κάνεις και μαθήματα ισπανικών? όχι. Πού κάνεις μαθήματα ελληνικών? Στο πανεπιστήμιο. Το μάθημα ελληνικών αρχίζει στις 6 το απόγευμα. Τι ώρα αρχίζει το μάθημα ελληνικών? Στις 6. Τώρα η ώρα είναι 6 και 10 ή και 4 ή και 20. Τι ώρα είναι? 6 και 10. Το μάθημα αρχίζει στις 6 και 4. Όχι, το μάθημα αρχίζει στις 6. Στην αρχή του μαθήματος ανοίγω το βιβλίο μου. Τι κάνω στην αρχή του μαθήματος? Ανοίγετε το βιβλίο σας. Ή ανοίγεις το βιβλίο σου. Πότε ανοίγω το βιβλίο μου? Στην αρχή του μαθήματος. Τι ώρα είναι τώρα? 6:30. Στην αρχή των μαθημάτων, ο καθηγητής γράφει στον πίνακα. Τι κάνει ο καθηγητής στην αρχή των μαθημάτων? Γράφει στον πίνακα. Πού γράφει? Στον πίνακα. Ποιος γράφει στον πίνακα? Ο καθηγητής. Πότε ο καθηγητής γράφει στον πίνακα? Στην αρχή των μαθημάτων. Τι ώρα αρχίζουν τα μαθήματα? Στις 6 το απόγευμα. Τι γίνεται στις 6? Αρχίζουν τα μαθήματα. Πέρσι
Αυτό το μάθημα άρχιζε στις 4. Τι ώρα άρχιζε αυτό το μάθημα πέρσι? Αυτό το μάθημα άρχιζε στις 4. Αυτό το μάθημα τελειώνει στις 7:30. Τι ώρα τελειώνει αυτό το μάθημα? Αυτό το μάθημα τελειώνει στις 7:30. Τι ώρα αρχίζουν τα μαθήματα ελληνικών τη Δευτέρα? Τη Δευτέρα τα μαθήματα ελληνικών αρχίζουν στις 9:30 το πρωί. Τι χρώμα είναι αυτός ο πίνακας? Αυτός ο πίνακας είναι μαύρος ή άσπρος ή πράσινος. Είναι άσπροι όλοι οι πίνακες? Όχι. Τι χρώμα λοιπόν είναι ή έχουν οι άλλοι πίνακες? Είναι μαύροι ή πράσινοι. Η πόρτα είναι πράσινη? Όχι. Τι χρώμα είναι η πόρτα? Είναι καφέ. Τι ώρα είναι τώρα? 7 παρά 25 ή 7 παρατέταρτο. Το α είναι 1 γράμμα. Τι είναι το β? 1 γράμμα. Ωραία. Τι είναι το α και το β? Γράμματα. Το πρώτο γράμμα του αλφαβήτου είναι το α. Τι είναι το α? Το πρώτο γράμμα του αλφαβήτου. Ποιο είναι το δεύτερο γράμμα του αλφαβήτου? Το β. Ποιο είναι το τελευταίο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου? Το ωμέγα. Πόσα γράμματα έχει το ελληνικό αλφάβητο? 24. Ποια είναι τα ονόματα του πρώτου και του δεύτερου γράμματος του αλφαβήτου? Α και β. Ξέρεις το όνομα της δεύτερης ημέρας της εβδομάδας? Ναι. Λοιπόν, ποιο είναι το όνομά της? Δευτέρα. Τι ώρα είναι? 7 και 10. Πόσα γράμματα έχει η λέξη ώρα? 3. Η λέξη ώρα είναι όνομα. Ποιο είναι το δεύτερο γράμμα της λέξης ώρα? Το ρο. Ξέρεις ονόματα πολλών γραμμάτων? Ναι. Ξέρω τα ονόματα όλων των γραμμάτων. Leçon 19. Τι ώρα τελειώνει το μάθημα? Στις 7:30. Στο τέλος του μαθήματος φεύγουμε από την τάξη. Πότε φεύγουμε από την τάξη? Στο τέλος του μαθήματος. Στο πρώτο μέρος του μαθήματος κάνουμε τη γραμματική. Πότε κάνουμε τη γραμματική? Στο πρώτο μέρος του μαθήματος. Στο δεύτερο μέρος του μαθήματος γράφουμε το λεξιλόγιο. Σε ποιο μέρος του μαθήματος γράφουμε το λεξιλόγιο? Στο δεύτερο μέρος. Τέλος, στο τρίτο μέρος κάνουμε ή μελετάμε διαλόγους. Πότε κάνουμε ή μελετάμε διαλόγους? Στο τρίτο μέρος του μαθήματος. Πόσα μέρη έχει το μάθημα? 3. Ή το μάθημα έχει 3 μέρη. Γράφω ένα γράμμα στον φίλο μου τον Κώστα. Σε ποιον γράφω? Στον φίλο σου ή στον φίλο σας τον Κώστα. Πού μένει ο Κώστας? Στην Ελλάδα. Σε ποια πόλη? Στη Θεσσαλονίκη. Πέρσι πού έμενε? Και πέρσι έμενε στη Θεσσαλονίκη. Μένει μόνος του ο Κώστας? Όχι. Με ποιους μένει? Μένει με τη Μαρία, τον Ανδρέα και την Ειρήνη. Ναι, μένει με αυτούς. Είναι τα μέλη της οικογένειάς του. Τι είναι η Μαρία, η Ειρήνη και ο Ανδρέας? Τα μέλη της οικογένειας του Κώστα. Παίρνω ένα φύλλο χαρτί και γράφω ένα γράμμα σε ένα φύλλο. Τι γράφω στο πάνω μέρος του φύλλου? Την ημερομηνία. Τι άλλο? Το όνομά σας. Ναι, σωστά. Άλλο τίποτα? Γράφετε και τη διεύθυνσή σας. Σωστά. Γράφω έπειτα το γράμμα. Τι βάζω στο κάτω μέρος αυτού του γράμματος? Την υπογραφή σας. Ο κορμός και το κεφάλι είναι μέρη του σώματος. Τι είναι το κεφάλι και ο κορμός?
Μέρη του σώματος. Είναι στο πάνω μέρος του σώματος. Πού είναι το κεφάλι και ο κορμός? Στο πάνω μέρος του σώματος. Ποια μέρη του σώματος είναι στο πάνω μέρος του? Το κεφάλι, ο λαιμός και το στήθος. Τι είναι στο πάνω μέρος του κεφαλιού? Τα μαλλιά. Τα χέρια και τα πόδια είναι μέλη του σώματος. Τι είναι τα χέρια και τα πόδια? Μέλη του σώματος. Το στήθος είναι ανάμεσα στο λαιμό και τη μέση. Πού είναι το στήθος? Ανάμεσα στο λαιμό και τη μέση. Τι είναι ανάμεσα στο λαιμό και τη μέση? Το στήθος. Σε ποιον όροφο κάνετε μάθημα ελληνικών? Στον πρώτο. Πόσους ορόφους έχει το σπίτι του Κώστα και της Μαρίας? Μόνο έναν. Πόσα μέλη έχει η οικογένεια του Κώστα? 4. Leçon 20. Αυτά είναι τα γυαλιά μου. Τι είναι αυτά? Τα γυαλιά σας. Πού είναι τα γυαλιά μου? Το χέρι σας. Τώρα βάζω τα γυαλιά μου στην τσέπη μου. Πού βάζω τα γυαλιά μου? Στην τσέπη σου ή στην τσέπη σας? Αυτή είναι η τσέπη του παντελονιού μου. Όχι. Τι είναι λοιπόν? Είναι η τσέπη του σακακιού σας. Όταν δεν βρίσκω τα γυαλιά μου, τα ψάχνω. Τι κάνω όταν δεν βρίσκω τα γυαλιά μου? Τα ψάχνετε. Τι γίνεται όταν δεν βρίσκουμε τα γυαλιά μας? Τα ψάχνουμε. Τώρα βρισκόμαστε στο πανεπιστήμιο. Πού βρισκόμαστε τώρα? Στο πανεπιστήμιο. Το πανεπιστήμιό μας βρίσκεται στη Γαλλία. Σε ποια χώρα βρίσκεται το πανεπιστήμιό μας? Στη Γαλλία. Τώρα βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Όχι. Βρισκόμαστε στη Γαλλία. Πού βρίσκεται το σπίτι του Κώστα και της Μαρίας? Στην Ελλάδα. Σε ποια πόλη της Ελλάδας βρίσκεται το σπίτι τους? Στη Θεσσαλονίκη. Δεν βρίσκω πια τα γυαλιά μου. Ξέρετε που βρίσκονται? Ναι, βρίσκονται στην τσέπη σας. Τι αφηρημένος που είμαι. Είσαι κι εσύ αφηρημένη ή αφηρημένος μερικές φορές? Ναι, μερικές φορές ή πολλές φορές. Όταν είναι κουρασμένος ο καθηγητής κάθεται. Τι κάνει ο καθηγητής όταν είναι κουρασμένος? Κάθεται. Κάθομαι γιατί είμαι όρθιος πολλή ώρα. Γιατί κάθομαι? Γιατί είστε όρθιος πολλή ώρα. Και εσείς κάθεστε όταν είστε κουρασμένοι? Ναι, και εμείς καθόμαστε. Πότε κάθεσαι? Όταν είμαι κουρασμένος ή κουρασμένη. Πού κάθεσαι? Σε μία καρέκλα ή μία πολυθρόνα. Εγώ κουράζομαι όταν είμαι όρθιος πολλή ώρα. Εσύ πότε κουράζεσαι? Κουράζομαι όταν είμαι όρθια πολλή ώρα. Πόσες μέρες έχει η εβδομάδα? 7. Οι μέρες της εβδομάδας είναι η Κυριακή, η Δευτέρα, η Τρίτη, η Τετάρτη, η Πέμπτη, η Παρασκευή και το Σάββατο. Τι μέρα είναι σήμερα? Τρίτη. Εγώ έρχομαι στο πανεπιστήμιο τη Δευτέρα, την Τρίτη και την Τετάρτη. Πόσες φορές την εβδομάδα έρχομαι στο πανεπιστήμιο? 3. Εσύ πόσες μέρες την εβδομάδα έρχεσαι στο πανεπιστήμιο? Και εγώ έρχομαι στο πανεπιστήμιο 3 μέρες την εβδομάδα. Ποιες μέρες έρχεσαι στο πανεπιστήμιο? Τη Δευτέρα, την Τρίτη και την Παρασκευή. Είμαι καθισμένος. Τώρα σηκώνομαι. Τι κάνω τώρα? Σηκώνεστε ή σηκώνεσαι. Είμαι όρθιος ή καθισμένος? Είστε όρθιος. Οι φοιτητές είναι όρθιοι. Όχι, είναι καθισμένοι. Οι φοιτήτριες είναι όρθιες. Όχι, είναι καθισμένες. Τώρα κάθομαι. Είμαι όρθιος. Όχι, είστε καθισμένος. Στο τέλος του μαθήματος, οι φοιτητές σηκώνονται και φεύγουν. Τι κάνουν οι φοιτητές στο τέλος του μαθήματος? Σηκώνονται και φεύγουν.
Εσείς σηκώνεστε στο τέλος του μαθήματος, ενώ εγώ δεν σηκώνομαι αμέσως. Εσείς οι φοιτητές, τι κάνετε στο τέλος του μαθήματος? Σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Τι ώρα σηκώνεστε και φεύγετε? Στις 7:30 ή στις 8 το βράδυ. Leçon 21. Συνήθως οι άνθρωποι εργάζονται την ημέρα και κοιμούνται τη νύχτα. Τι κάνουν συνήθως οι άνθρωποι την ημέρα? Εργάζονται. Εγώ εργάζομαι την ημέρα. Εσύ τι κάνεις συνήθως την ημέρα? Και εγώ εργάζομαι. Συνήθως την ημέρα εργάζεται κανείς. Τι κάνει κανείς συνήθως την ημέρα? Εργάζεται. Τι κάνουν οι άνθρωποι τη νύχτα συνήθως? Συνήθως οι άνθρωποι κοιμούνται τη νύχτα. Εγώ κοιμάμαι τη νύχτα. Και εσύ κάνεις το ίδιο? Ναι, Δηλαδή, τι κάνεις τη νύχτα? κοιμάμαι. Το καλοκαίρι οι Έλληνες τρώνε το μεσημέρι και μετά κοιμούνται. Τι κάνουνε το καλοκαίρι οι Έλληνες τα μεσημέρια? Τρώνε και μετά κοιμούνται. Μήπως κοιμούνται το μεσημέρι και στη Γαλλία? Εξαρτάται. Συνήθως όμως όχι. Εσείς κοιμάστε το μεσημέρι? Όχι. Εγώ μερικές φορές, όταν κάνει ζέστη, κοιμάμαι το μεσημέρι. Τι κάνω μερικές φορές όταν κάνει ζέστη? Κοιμάστε ή κοιμάσαι το μεσημέρι. Μήπως κοιμάμαι το μεσημέρι όταν κάνει κρύο? Όχι. Κοιμάστε μόνο όταν κάνει ζέστη. Σηκώνομαι στις 7 το πρωί. Εσύ τι ώρα σηκώνεσαι? Στις 8 ή στις 6:30. Τι ώρα τρως το βράδυ? Στις 8, Τι ώρα κοιμάσαι το βράδυ? στις 11 ή στις 12. Αυτοί που κοιμούνται αργά συνήθως ξυπνάνε ή ξυπνούν αργά. Τι γίνεται συνήθως όταν κοιμάσαι αργά? Ξυπνάω ή ξυπνώ αργά. Όταν έχω μάθημα στις 9 το πρωί, κοιμάμαι νωρίς και σηκώνομαι νωρίς. Εσύ τι κάνεις όταν έχεις μάθημα στις 9 το πρωί? Κι εγώ κοιμάμαι νωρίς και σηκώνομαι νωρίς. Όταν δεν κοιμάσαι καλά τη νύχτα, είσαι κουρασμένος όλη μέρα. Τι γίνεται όταν δεν κοιμάται κανείς καλά τη νύχτα? Είναι κουρασμένος όλη μέρα. Τι γίνεται όταν δεν κοιμάσαι καλά? Είμαι κουρασμένος ή κουρασμένη. Τι γίνεται όταν τα παιδιά δεν κοιμούνται καλά τη νύχτα? Είναι κουρασμένα όλη μέρα. Όταν τα παιδιά είναι κουρασμένα, δεν μαθαίνουν καλά τα μαθήματά τους στο σχολείο και δεν τα θυμούνται. Τι γίνεται όταν τα παιδιά είναι κουρασμένα? Δεν θυμούνται τα μαθήματά τους. Δηλαδή, τα ξεχνάνε όλα. Και εσύ τα ξεχνάς όλα όταν δεν κοιμάσαι καλά. Ναι, τα ξεχνώ όλα. Έχει καλή μνήμη αυτός που τα ξεχνάει όλα? Όχι, έχει κακή μνήμη. Θυμάσαι πώς ονομάζονται τα παιδιά του Κώστα και της Μαρίας? Ναι, Πώς ονομάζεται το κορίτσι? ονομάζεται Ειρήνη. Θυμάσαι πώς ονομάζεται το αγόρι? Ονομάζεται Ανδρέας. Πώς τον λένε τον γιο του Κώστα και της Μαρίας? Τον λένε Ανδρέα. Πώς ονομάζεται ο Γάλλος φίλος του Κώστα? Δεν ξέρω ή δεν θυμάμαι. Α, τι αφηρημένος που είμαι. Δεν το ξέρετε, ούτε κι εγώ το ξέρω. Εγώ όταν παίρνω το αεροπλάνο φοβάμαι συνέχεια. Φοβάσαι κι εσύ? Ναι, ή όχι πάντα, ή όχι, καθόλου. Κοιμάσαι στο αεροπλάνο? Εγώ δεν μπορώ γιατί φοβάμαι. Εσύ μπορείς? Ναι, Δηλαδή δεν φοβάσαι? όχι, δεν φοβάμαι. Μπράβο σου. Leçon 22. Αυτό είναι μία τσάντα. Τι είναι αυτό? Μία τσάντα. Είναι δική σου αυτή η τσάντα? Όχι,
είναι δική σου ή δική σας. Έχω αρκετά πράγματα στην τσάντα μου. Χαρτιά, μολύβια, έναν μαρκαδόρο και ένα σουγιαδάκι. Αυτό είναι ένα μολύβι? Όχι, Τι είναι λοιπόν? ένα σουγιαδάκι. Πού είναι η τσάντα μου? Στην καρέκλα. Τώρα τη βάζω στο τραπέζι. Πού είναι τώρα η τσάντα μου? Στο τραπέζι. Πριν από λίγο η τσάντα μου ήταν στην καρέκλα. Πού ήταν η τσάντα μου πριν από λίγο? Πριν από λίγο η τσάντα σου ή η τσάντα σας ήταν στην καρέκλα. Σήμερα το πρωί ήμουν στο σπίτι μου. Εσύ που ήσουν σήμερα το πρωί? Κι εγώ ήμουν στο σπίτι μου. Οπότε και οι δυο μας ήμασταν στο σπίτι μας. Έτσι δεν είναι? Ναι, Πού ήμασταν δηλαδή? στο σπίτι μας. Ήσασταν στο Παρίσι πριν από 2 εβδομάδες? Ναι, Ήσασταν στην Ελλάδα πριν από 2 εβδομάδες? όχι, ήμασταν στη Γαλλία. Πού ήσασταν τη Δευτέρα πριν από 2 εβδομάδες? Στο Παρίσι. Εμείς που ήμασταν την ίδια μέρα στις 6 το απόγευμα? Ήμασταν εδώ. Η τσάντα σου είναι μικρή, ενώ η τσάντα του καθηγητή είναι μεγάλη. Ποια τσάντα είναι πιο μεγάλη? Η τσάντα του καθηγητή. Ποια τσάντα είναι πιο μικρή? Η δική μου. Η τσάντα σου είναι πιο μικρή από την τσάντα του καθηγητή. Η τσάντα του καθηγητή είναι πιο μικρή από τη δική σου. Όχι, είναι πιο μεγάλη. Ο καθηγητής βάζει πολλά βιβλία στη τσάντα του, ενώ εσύ βάζεις λίγα βιβλία στη δική σου. Ποιος από τους δυο σας βάζει περισσότερα βιβλία στην τσάντα του? Ο καθηγητής. Στη δική σου τσάντα βάζεις λιγότερα χαρτιά, γιατί είναι μικρότερη. Γιατί λοιπόν βάζεις λιγότερα χαρτιά στη δική σου τσάντα? Γιατί είναι μικρότερη. Στην οικογένειά μου, όταν ζούσε ο πατέρας μου, ήμασταν 5 άτομα. Πόσοι ή πόσα άτομα ήμασταν στην οικογένειά μου τότε? 5. Ζει ακόμα ο πατέρας μου? Όχι. Πόσα μέλη έχει η οικογένεια του Κώστα και της Μαρίας? 4. Πόσοι είναι δηλαδή? 4. Είναι μεγαλύτερη από τη δική μου η οικογένεια του Κώστα και της Μαρίας? Όχι, είναι μικρότερη. Αυτή την εβδομάδα είμαστε 12 στο μάθημα. Πριν από 2 εβδομάδες ήμασταν 15. Ήμασταν λιγότεροι πριν 2 εβδομάδες? Όχι, ήμασταν περισσότεροι. Σου ζητώ ένα φύλλο χαρτί. Τι κάνω? Μου ζητάς ένα φύλλο χαρτί. Τι κάνεις όταν σου ζητώ ένα φύλλο χαρτί? Σου ή σας το δίνω. Πριν από λίγο σου ζήτησα ένα φύλλο χαρτί. Τι έκανα? Μου ζήτησες ένα φύλλο χαρτί. Ωραία. Πριν από λίγο σε ρώτησα κάτι και μου απάντησες σωστά. Τι κάναμε λοιπόν πριν από λίγο? Με ρώτησες κάτι και σου απάντησα σωστά. Τώρα περπατώ. Τι κάνω τώρα? Περπατάς ή περπατάτε. Τι έκανα πριν? Περπατούσατε ή περπατούσες. Ναι, περπάτησα λίγο και σταμάτησα. Τι έκανα λοιπόν? Περπάτησες λίγο και σταμάτησες. Εγώ δεν μίλησα ή δεν έχω μιλήσει ποτέ με τον Κώστα και τη Μαρία. Εσύ τους μίλησες ποτέ? Όχι, δεν τους μίλησα ποτέ. Μήπως τους συνάντησες ποτέ? Όχι. Τι απάντησες πριν από 2 εβδομάδες όταν σε ρώτησα πώς ονομάζεσαι? Απάντησα, ονομάζομαι Γιώργος. Τι απάντησε ο Ανδρέας όταν ένα παιδί τον ρώτησε πώς τον λένε? Απάντησε, με λένε Ανδρέα. Τι απάντησε ο Ανδρέας όταν ο δάσκαλός του τον ρώτησε πώς ονομάζεται? Απάντησε, ονομάζομαι Ανδρέας. Μίλησες ποτέ σου με Έλληνα ή Γάλλο στα ελληνικά? Ναι,
Με ποιον? Με τον καθηγητή μου. Leçon 23. Τώρα ανοίγω το βιβλίο μου. Τι κάνω τώρα? Ανοίγεται ή ανοίγεις το βιβλίο σου. Το βιβλίο μου είναι ανοιχτό. Είναι κλειστό το βιβλίο μου? Όχι, είναι ανοιχτό. Δεν μου λες, είναι ανοιχτή η πόρτα? Όχι, είναι κλειστή. Τι κάνω τώρα? Ανοίγεις ή ανοίγεται την πόρτα. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Γιατί την άνοιξα? Εσύ την άνοιξες την πόρτα? Όχι, δεν την άνοιξα εγώ. Εσύ την άνοιξες. Εσύ την άνοιξες την πόρτα? Όχι, εγώ δεν την άνοιξα, σας την έδειξα. Στην αρχή του μαθήματος ανοίξαμε όλοι τις τσάντες μας. Τι κάναμε στην αρχή του μαθήματος? Ανοίξαμε τις τσάντες μας. Πότε τις ανοίξαμε τις τσάντες μας? Στην αρχή του μαθήματος. Παίρνω ένα βιβλίο από τη τσάντα μου. Τι κάνω τώρα? Παίρνετε ένα βιβλίο από την τσάντα σας. Από πού πήρα αυτό το βιβλίο? Από την τσάντα σας. Τώρα σας δείχνω την ωραία εικόνα του εξωφύλου. Τι βλέπετε στο εξώφυλλο? Μία εικόνα. Είναι άσχημη αυτή η εικόνα? Όχι, είναι πολύ ωραία. Σας αρέσει αυτή η εικόνα? Ναι, μας αρέσει. Ή όχι, δεν μου αρέσει. Υπάρχουν κι άλλες εικόνες μέσα στο βιβλίο. Σας αρέσουν? Ναι, μας αρέσουν. Πριν από λίγο σας έδειξα την εικόνα του εξωφύλου. Σας την έδειξα την εικόνα του εξωφύλου? Ναι, μας την έδειξες. Ή ναι, μας τη δείξατε. Πού βρίσκονται οι άλλες εικόνες που σας έδειξα? Μέσα στο βιβλίο. Σας τις έδειξα όλες? Όχι, μόνο μερικές. Πριν από αρκετά μαθήματα σας δείξαμε το σπίτι του Κώστα. Τι κάναμε πριν από αρκετά μαθήματα? Μας δείξατε το σπίτι του Κώστα. Το σπίτι του Κώστα έχει 4 δωμάτια. Έχει ένα ισόγειο και έναν όροφο. Είναι μεγάλο ή μικρό το σπίτι του Κώστα? Είναι αρκετά μεγάλο. Γιατί? Γιατί έχει 4 δωμάτια. Ο Κώστας βρίσκει ή θεωρεί το σπίτι του ωραίο. Μήπως ο Κώστας βρίσκει το σπίτι του άσχημο? Όχι, το βρίσκει ωραίο. Του αρέσει το σπίτι του? Ναι, Του αρέσει και το ποδόσφαιρο. Τι αρέσει τελικά στον Κώστα? το σπίτι του και το ποδόσφαιρο. Ξέρετε πράγματα που αρέσουν στα παιδιά του Κώστα και της Μαρίας? Ναι, τους αρέσουν τα παιχνίδια και η τηλεόραση. Τι αρέσει στον Κώστα? Το ποδόσφαιρο. Τα βιβλία αρέσουν στη Μαρία. Στον Κώστα όμως δεν αρέσουν. Σε ποιον από τους δύο αρέσουν τα βιβλία? Στη Μαρία. Σας αρέσει το βιβλίο που σας έδειξα? Ναι, Πότε σας το έδειξα? στην αρχή του μαθήματος. Η τηλεόραση αρέσει σε όλα τα μέλη της οικογένειας του Κώστα. Σε ποιους από την οικογένεια του Κώστα αρέσει η τηλεόραση? Η τηλεόραση αρέσει σε όλα τα μέλη της οικογένειας. Δηλαδή, Στον πατέρα, στη μητέρα και στα 2 παιδιά τους. ο Κώστας και η Μαρία αγαπάνε την Ειρήνη και τον Ανδρέα. Γιατί? Γιατί είναι παιδιά τους. Γιατί η Ειρήνη και ο Ανδρέας αγαπάνε τον Κώστα και τη Μαρία? Γιατί είναι ο πατέρας και η μητέρα τους. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους αρέσει το ποδόσφαιρο? Ναι, υπάρχουν αρκετοί. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν αγαπάνε τον πατέρα και τη μητέρα τους? Ναι, υπάρχουν μερικοί. Είναι κλειστός αυτός ο μαρκαδόρος. Όχι, είναι ανοιχτός. Γιατί είναι ανοιχτός? Γιατί τον ανοίξατε πριν ή τον άνοιξες πριν. Αυτό το βιβλίο έχει πολλές σελίδες. Έχει λίγες σελίδες αυτό το βιβλίο? Όχι, έχει πολλές. Όταν μου δίνουν ένα βιβλίο, διαβάζω στην αρχή μόνο λίγες σελίδες. Του ρίχνω δηλαδή μια ματιά. Τι κάνω όταν μου δίνουν ένα βιβλίο?
Διαβάζετε στην αρχή λίγες σελίδες, του ρίχνετε μια ματιά. Αυτό έκανα με αυτό το βιβλίο. Τι έκανα δηλαδή? Του ρίξατε μια ματιά. Το ίδιο έκανα με πολλά βιβλία. Δηλαδή, Τους ρίξατε στην αρχή μια ματιά. αυτό σας το δίνω. Και του ρίχνετε κι εσείς μια ματιά, εντάξει? Εντάξει. Leçon 24. Γράφω κάτι στον πίνακα. Τι κάνω? Γράφετε κάτι στον πίνακα. Διαβάζεις αυτά που γράφω τώρα? Ναι. Τι γράφω? Γράφετε Κώστας, Μαρία, Ειρήνη. Είναι Γάλλοι ο Κώστας, η Μαρία και η Ειρήνη? Όχι. Είναι Έλληνες. Είναι Γαλλίδα η Ειρήνη? Όχι. Είναι Ελληνίδα. Τι είναι ο Κώστας και ο Ανδρέας? Έλληνες. Είναι γαλλικά ονόματα τα Κώστας και Μαρία? Όχι. Είναι ελληνικά ονόματα. Πού έγραψα αυτά τα ονόματα? Στον πίνακα. Με τι τα έγραψα? Με έναν μαρκαδόρο. Πόσους μαρκαδόρους έχω στο χέρι μου? 3. Πόσα ονόματα είναι γραμμένα στον πίνακα? 3. Εσείς τα γράψατε? Όχι. Δεν τα γράψαμε εμείς. Ποιος τα έγραψε λοιπόν? Ο καθηγητής. Εσύ που γράφεις? Σε ένα φύλλο χαρτί. Ή σε ένα τετράδιο. Πότε γράψαμε για πρώτη φορά τα ονόματα του Κώστα και της Μαρίας? Πριν από πολύ καιρό. Ή σε ένα από τα πρώτα μαθήματα. Θυμάστε σε ποιο μάθημα? Όχι, δεν θυμάμαι. Ήταν στο 7ο μάθημα ή στην 7η ενότητα. Ο Νίκος Καζαντζάκης έγραψε πολλά βιβλία. Τι βιβλία έγραψε ο Καζαντζάκης? Έγραψε κυρίως μυθιστορήματα. Μήπως έγραψε και αστυνομικά μυθιστορήματα? Όχι. Ή σου αρέσουν τα αστυνομικά μυθιστορήματα? Ναι, πολύ. Ο Διονύσιος Σολωμός έγραψε ποίηματα. Τι είναι ο Σολωμός? Ποιητής. Γιατί? Γιατί έγραψε ποίηματα. Έσβησα τα ονόματα που ήταν γραμμένα στον πίνακα. Τι έκανα? Σβήσατε τα ονόματα που ήταν γραμμένα στον πίνακα. Όταν μπαίνουμε στην αίθουσα, δεν ανάβουμε το φως. Γιατί? Γιατί το φως είναι ήδη αναμένο. Είναι σβησμένο το φως όταν μπαίνουμε στην αίθουσα. Όχι, είναι αναμένο. Το ανάψαμε εμείς. Όχι, δεν το ανάψαμε εμείς. Ίσως το άναψαν στο προηγούμενο μάθημα. Πότε άναψαν το φως? Ίσως στο προηγούμενο μάθημα. Σβήνουμε το φως όταν βγαίνουμε από την αίθουσα. Γιατί κανένας άλλος φοιτητής δεν μπαίνει πια σε αυτή. Γιατί σβήνουμε το φως όταν βγαίνουμε από την αίθουσα? Γιατί κανένας άλλος φοιτητής δεν μπαίνει πια σε αυτή. Μήπως ανάψαμε το φως στις 6 το απόγευμα? Όχι. Εγώ όταν βγήκα από το σπίτι μου έσβησα το φως. Έκανες κι εσύ το ίδιο? Ναι, Δηλαδή τι έκανες? έσβησα το φως. Χτες διάβασα όλη τη μέρα. Τι έκανα χτες όλη τη μέρα? Διάβασες ή διαβάσατε? Το πρωί άναψα το φως και άνοιξα το βιβλίο μου. Μήπως έσβησα το φως το πρωί? Όχι, το άναψες ή το ανάψατε. Διάβασα ως το βράδυ. Πότε έκλεισα το βιβλίο μου? Το βράδυ. Τι έκανα το βράδυ? Έκλεισες το βιβλίο σου και έσβησες το φως. Ή κλείσατε το βιβλίο σας και σβήσατε το φως. Τι έκανα όλη τη μέρα? Διάβασες ή διάβαζες ένα βιβλίο. Ξέρεις γιατί το διάβασα αυτό το βιβλίο? Όχι. Το διάβασα γιατί μου άρεσε. Γιατί το διάβασα λοιπόν? Το διάβασες γιατί σου άρεσε ή το διαβάσατε γιατί σας άρεσε. Κάνεις το ίδιο κι εσύ όταν ένα βιβλίο σου αρέσει? Ναι, το διαβάζω κι εγώ. Μήπως του ρίχνεις μόνο μια ματιά? Όχι, το διαβάζω ως το τέλος. Τι έκανα? Ανοίξατε την πόρτα. Τι έκανα? Κλείσατε την πόρτα.
Χάνω πάντα τα κλειδιά μου. Τι γίνεται πάντα με τα κλειδιά μου? Τα χάνετε. Τι κάνω όταν δεν βρίσκω τα κλειδιά μου? Τα ψάχνετε. Ψάχνω τις ή στις τσέπες μου, αλλά δεν τα βρίσκω. Να που έχασα τα κλειδιά μου. Γιατί δεν βρίσκω πια τα κλειδιά μου? Γιατί τα έχασες? Γιατί τα χάσατε? Μια άλλη φορά έχασα ή είχα χάσει και τα γυαλιά μου, αλλά έχω ευτυχώς άλλα. Μήπως έχω μόνο αυτά τα γυαλιά? Όχι, έχετε ή έχεις κι άλλα. Δεν έχω όμως παρά αυτά τα κλειδιά. Τι κάνω τώρα? Ψάχνετε στις τσέπες σας. Τι έκανα πριν? Ψάχνατε ή ψάξατε στις τσέπες σας. Έψαχνες ή έψαξες τις τσέπες σου. Τα βρήκα τα κλειδιά μου? Όχι, δεν τα βρήκατε. Ήταν μαζί και τα κλειδιά του σπιτιού και του αυτοκινήτου μου. Ποια κλειδιά έχασα? Χάσατε ή έχασες και τα κλειδιά του σπιτιού και του αυτοκινήτου σας ή του αυτοκινήτου σου. Ανοίγω την πόρτα του σπιτιού μου με τα κλειδιά μου. Τι κάνω με τα κλειδιά μου? Ανοίγετε την πόρτα του σπιτιού σας. Τώρα όμως δεν μπορώ γιατί έχασα τα κλειδιά μου. Ευτυχώς όταν είναι στο σπίτι η γυναίκα μου, μου ανοίγει την πόρτα. Πότε μου ανοίγει την πόρτα η γυναίκα μου? Όταν είναι στο σπίτι. Ελπίζω να είναι η γυναίκα μου στο σπίτι. Leçon 25. Μου απαντάς όταν σε ρωτάω. Ναι, σας απαντάω όταν με ρωτάτε. Μου απαντάς πάντα όταν σε ρωτάω. Όχι πάντα. Τις προηγούμενες φορές μου απαντούσες όταν σε ρωτούσα. Όχι πάντα. Προσπαθούσα όμως. Όταν δεν μπορούσες, δεν μου απαντούσες. Έτσι δεν είναι? Ναι, όταν δεν μπορούσα, δεν σου ή δεν σας απαντούσα. Όταν σου κάνω μία ερώτηση, μου δίνεις μία απάντηση. Μήπως μου δίνεις τότε πολλές απαντήσεις? Όχι, όταν μου κάνεις μία ερώτηση, δεν σου δίνω πολλές απαντήσεις, αλλά μόνο μία. Τι έκανες την περασμένη εβδομάδα όταν σου έκανα μία ερώτηση? Σας έδινα ή σας έδωσα μόνο μία απάντηση. Ή σας απαντούσα ή σας απάντησα. Όταν δεν καταλαβαίνεις όλες τις λέξεις της ερώτησης, δεν απαντάς. Πότε δεν απαντάς? Όταν δεν καταλαβαίνω όλες τις λέξεις της ερώτησης. Αν δεν προφέρετε καλά, δεν σας καταλαβαίνουμε. Γιατί δεν σας καταλαβαίνουμε τότε? Γιατί δεν προφέρουμε καλά. Εμείς δεν καταλαβαίνουμε πάντα όλες τις λέξεις των απαντήσεών σας. Γιατί? Γιατί δεν τις προφέρουμε καλά. Προφέρετε πάντα καλά όλες τις λέξεις των απαντήσεών σας. Όχι πάντα. Δεν μου λέτε, μαθαίνετε τακτικά όλες τις λέξεις. Ναι. Πόσες λέξεις περίπου ξέρετε τώρα? Δεν ξέρουμε. Τα παιδιά που διαβάζουν τακτικά απαντάνε πάντα σωστά. Δίνουν σωστές απαντήσεις τα παιδιά που διαβάζουν τακτικά. Ναι, πάντα. Γιατί? Γιατί διαβάζουν τακτικά. Αν διαβάσατε τακτικά τα μαθήματά σας, θα ξέρετε περίπου 300 λέξεις. Πόσες λέξεις ξέρετε τώρα? 300 περίπου. Αν ξέρεις 200 λέξεις, ξέρεις περισσότερες από 300. Όχι, ξέρω λιγότερες. Ένας συγγραφέας γράφει βιβλία. Τι γράφει ένας συγγραφέας? Βιβλία. Γράφουν άρθρα σε εφημερίδες οι συγγραφείς. Όχι, γράφουν συνήθως βιβλία. Όταν μου αρέσει ένας συγγραφέας, διαβάζω όλα του τα βιβλία. Κάνεις το ίδιο κι εσύ? Ναι. Πότε διαβάζεις όλα τα βιβλία ενός συγγραφέα? Όταν μου αρέσει πολύ ο συγγραφέας. Πώς ονομάζεται ένας συγγραφέας που γράφει ποίηματα? Ποιητής. Πώς ονομάζονται οι συγγραφείς που γράφουν μυθιστορήματα? Μυθιστοριογράφοι. Ξέρεις ονόματα Ελλήνων συγγραφέων? Όχι. Ή πολύ λίγα. Στο σύλλογό μας έχουμε 2 γραμματείς. Είναι 2 κυρίες. Πού δουλεύουν οι γραμματείς μας?
Στη γραμματεία. Οι δύο γραμματείς μας είναι κοπέλες. Είναι άντρες οι γραμματείς μας. Όχι, είναι γυναίκες. Τι είναι αυτές οι δύο κυρίες? Γραμματείς. Leçon 26. Κάθε φορά που σε ρωτάω, πρέπει να μου απαντάς τουλάχιστον με 2 λέξεις. Τι πρέπει να κάνεις όταν σε ρωτάω? Να σας απαντάω τουλάχιστον με 2 λέξεις. Μήπως οι φοιτητές μπορούν πάντα να δίνουν σωστές απαντήσεις? Όχι, δεν μπορούν πάντα. Σύμφωνοι, δεν μπορούν. Δεν απαντάνε σωστά γιατί δεν διαβάζουν τακτικά. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουν για να απαντάνε πάντα σωστά? Να διαβάζουν τακτικά. Τι πρέπει λοιπόν να κάνεις αν θέλεις να απαντάς πάντα σωστά? Πρέπει να διαβάζω τακτικά. Τι γίνεται όταν δεν διαβάζεις τακτικά? Δεν μπορώ να απαντάω σωστά. Ναι, έτσι είναι. Ή δεν απαντάς τελικά καθόλου. Μπορείς να απαντήσεις όταν δεν ξέρεις όλες τις λέξεις της ερώτησης? Όχι, δεν μπορώ. Όμως, αν ξέρεις αρκετές βασικές λέξεις, βγάζεις νόημα. Τι γίνεται όταν ξέρεις αρκετές βασικές λέξεις της ερώτησης? Βγάζω νόημα. Όταν ξέρεις μία λέξη, ξέρεις λογικά και να την προφέρεις σωστά. Ξέρεις τελικά μία λέξη αν δεν ξέρεις να την προφέρεις σωστά? Όχι. Αυτός που ξέρει μία λέξη, ξέρει τι σημαίνει, δηλαδή ξέρει το νόημά της. Τι πρέπει να γνωρίζουμε για να ξέρουμε τι σημαίνει μία λέξη? Πρέπει να ξέρουμε το νόημά της. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε για να καταλαβαίνουμε όλες τις φράσεις του μαθήματος? Πρέπει να διαβάζουμε τακτικά. Αυτός που διαβάζει τακτικά θυμάται πάντα τα μαθήματά του. Γιατί πρέπει να διαβάζετε τακτικά? Για να θυμόμαστε πάντα τα μαθήματά μας. Όταν σε ρωτήσω σε λίγο τι πρέπει να κάνεις, Πρέπει να σας απαντήσω. αν δεν μπορείς όμως, τι πρέπει να κάνεις τουλάχιστον? Πρέπει τουλάχιστον να προσπαθήσω να σας απαντήσω. Όταν δεν ξέρουμε όλες τις λέξεις μιας ελληνικής φράσης, δεν την καταλαβαίνουμε καλά. Γιατί μερικές φορές δεν καταλαβαίνουμε μια ελληνική φράση? Γιατί δεν ξέρουμε τη σημασία όλων των λέξεών της. Πριν από λίγο σου ζήτησα να διαβάσεις μια ελληνική φράση. Τι σου ζήτησα πριν από λίγο? Να διαβάσω μια ελληνική φράση. Οι καθηγητές έχουν μαρκαδόρους για να γράφουν στον πίνακα. Γιατί έχω και εγώ μαρκαδόρους? Για να γράφετε στον πίνακα. Τώρα λέω να γράψω στον πίνακα με αυτόν τον μαρκαδόρο. Τι λέω να κάνω τώρα? Να γράψετε στον πίνακα. Έχω πάντα μαρκαδόρους στην τσάντα μου. Για να κάνω τι? Για να γράφετε στον πίνακα. Σας κάνω πολλές φορές την ίδια ερώτηση για να την καταλάβετε. Γιατί σας κάνω πολλές φορές την ίδια ερώτηση? Για να την καταλάβουμε. Μπορείς πάντα να απαντάς σωστά? Όχι πάντα. Βεβαίως, δεν μπορείς να απαντάς πάντα σωστά. Πρέπει όμως να προσπαθείς. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Στο τέλος του μαθήματος ανοίγουμε την πόρτα και βγαίνουμε από την αίθουσα. Γιατί ανοίγουμε την πόρτα στο τέλος του μαθήματος? Για να βγούμε από την αίθουσα. Αν είναι κλειστή η πόρτα, τι πρέπει να κάνουμε για να βγούμε στον διάδρομο? Πρέπει να την ανοίξουμε. Στο τέλος των μαθημάτων σβήνω τον πίνακα. Τι πρέπει να κάνω στο τέλος αυτού του μαθήματος? Να σβήσετε τον πίνακα. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουν συνήθως οι καθηγητές στο τέλος των μαθημάτων? Να σβήνουν τον πίνακα. Leçon 27. Τι θα κάνεις αν σε ρωτήσω? Θα σας απαντήσω. Τι θα κάνουν οι φοιτήτριες αν τις ρωτήσω? Θα σας απαντήσουν. Εγώ τι θα κάνω αν με ρωτήσετε? Θα μας απαντήσετε. Τι θα απαντήσει ο Ανδρέας αν ο δάσκαλος τον ρωτήσει πώς τον λένε? Θα απαντήσει «Με λένε Ανδρέα».
Θα μου δώσεις το τετράδιό σου, αν σου το ζητήσω? Ναι, θα σας το δώσω, αν μου το ζητήσετε. Και οι άλλες φοιτήτριες θα μου δώσουν τα τετράδια τους, αν τους τα ζητήσω? Ναι, και εκείνες θα σας τα δώσουν. Όταν σας μιλάω ελληνικά, μου μιλάτε κι εσείς ελληνικά? Ναι, σας μιλάμε ελληνικά. Ή τουλάχιστον προσπαθείτε να μου μιλάτε ή να μου μιλήσετε ελληνικά. Έτσι δεν είναι? Ναι, προσπαθούμε να σας μιλάμε ή να σας μιλήσουμε ελληνικά. Λοιπόν, αν σας μιλήσω ελληνικά τώρα, εσείς τι θα κάνετε? Θα σας μιλήσουμε ελληνικά. Ή τουλάχιστον θα προσπαθήσετε να μου μιλήσετε ελληνικά. Έτσι δεν είναι? Ναι, Θα διαβάσεις μια φράση στα ελληνικά αν σου το ζητήσω? ναι. Δηλαδή, Θα σας διαβάσω μία φράση στα ελληνικά, αν μου το ζητήσετε. αν σου πω «Έλα να γράψεις τον πίνακα», θα το κάνεις? Βέβαια, θα το κάνω. Βεβαίως και θα το κάνω. Δηλαδή, Θα έρθω να γράψω στον πίνακα. η διπλανή σου θα κάνει το ίδιο? Ναι, και η διπλανή μου θα κάνει το ίδιο. Δηλαδή, Θα έρθει να γράψει στον πίνακα. όλοι οι φοιτητές θα κάνουν το ίδιο? Ναι, όλοι θα έρθουν να γράψουν στον πίνακα. Τι θα σου πω αν θέλω να έρθεις εδώ? Θα μου πεις, έλα εδώ. Θα πω το ίδιο και στους άλλους φοιτητές? Ναι, θα τους πείτε το ίδιο. Δηλαδή, Θα τους πείτε, ελάτε εδώ. αν ζητήσω από τους φοιτητές να ανοίξουν το βιβλίο τους, θα το κάνουν? Βέβαια, θα το κάνουν. Λοιπόν, τι θα κάνουν? Θα ανοίξουν το βιβλίο τους. Αν σου ζητήσω να ανοίξεις το βιβλίο και να διαβάσεις την πρώτη φράση, θα το κάνεις? Βέβαια, βεβαίως. Δηλαδή, Θα ανοίξω το βιβλίο και θα διαβάσω την πρώτη φράση. Τι θα απαντήσεις αν σε ρωτήσω αν σου αρέσει η μουσική? θα απαντήσω πως μου αρέσει πολύ η μουσική. Ωραία. Λοιπόν, τι σου αρέσει πιο πολύ, να ακούς ή να παίζεις μουσική? Μου αρέσει πιο πολύ να ακούω μουσική. Παίζεις κάποιο όργανο? Ναι, παίζω κιθάρα ή λίγο πιάνο. Όχι, δεν παίζω κανένα όργανο. Σου αρέσει όταν ακούς ανθρώπους να τραγουδάνε ή να παίζουν κάποιο όργανο? Ναι, μου αρέσει να ακούω ανθρώπους να τραγουδάνε ή να παίζουν κάποιο όργανο. Leçon 28. Όταν μου ζητάει κάποιος το μολύβι μου, του το δανείζω. Τι κάνω όταν μου ζητάει κάποιος το μολύβι μου? Του το δανείζετε ή του το δανείζεις? Αν μου το ζητήσεις, θα σου το δανείσω. Τι θα κάνω αν μου ζητήσεις το μολύβι μου? Θα μου το δανείσετε. Όταν χρειάζομαι τα πράγματά μου, δεν μπορώ να τα δανείσω. Πότε δεν μπορώ να δανείσω τα πράγματά μου? Όταν τα χρειάζεστε ή όταν τα χρειάζεσαι. Υπάρχουν πράγματα, όπως τα αυτοκίνητα και οι υπολογιστές, που δεν τα δανείζουμε συνήθως. Ποια πράγματα δεν δανείζουμε συνήθως? Δεν δανείζουμε πράγματα όπως αυτοκίνητα και υπολογιστές. Άλλα πράγματα, όπως σαν τα μολύβια, τους μαρκαδόρους και τα βιβλία μας, τα δανείζουμε συνήθως. Τι πράγματα δανείζουμε συνήθως? Δανείζουμε συνήθως πράγματα όπως μολύβια, μαρκαδόρους και βιβλία ή τα μολύβια, οι μαρκαδόροι και τα βιβλία. Εγώ δεν δανείζω το αυτοκίνητό μου και τον υπολογιστή μου γιατί μπορεί να μου τα χαλάσουν. Γιατί δεν δανείζω τέτοια πράγματα? Γιατί μπορεί να σας τα χαλάσουν. Πριν από λίγο δάνεισα στον γιο μου τον υπολογιστή μου. Τι έκανα πριν από λίγο? Δανείσατε στο γιο σας τον υπολογιστή σας. Τι τον έκανα τον υπολογιστή μου? Τον δανείσατε στο γιο σας. Πρέπει να ξέρετε ότι ο γιος μου είναι 14 χρονών. Πόσων χρονών είναι ο γιος μου? 14 χρονών. Δεν πρέπει να δανείζουμε υπολογιστή σε ένα παιδί 14 χρονών.
Τι δεν πρέπει να κάνουμε? Να δανείζουμε υπολογιστή σε ένα παιδί 14 χρονών. Γιατί? Γιατί μπορεί να μας τον χαλάσει. Κι έτσι έγινε. Τι έγινε δηλαδή? Ο γιος σας χάλασε τον υπολογιστή σας. Τι θα γίνει αν του τον ξαναδώσω? Θα σας τον ξαναχαλάσει. Δεν πρέπει να δανείζουμε το αυτοκίνητό μας σε οποιονδήποτε. Μπορούμε να δανείζουμε το αυτοκίνητό μας σε οποιονδήποτε? Όχι. Δηλαδή, τι δεν πρέπει να κάνουμε? Να δανείζουμε το αυτοκίνητό μας σε οποιονδήποτε. Αν σε ρωτήσω τι ώρα είναι, τι θα μου απαντήσεις? Θα σας απαντήσω είναι 6:30 ή 6:30. Όταν δεν έχουμε κάτι που μας είναι απαραίτητο, το χρειαζόμαστε. Τι γίνεται όταν δεν έχουμε κάτι που μας είναι απαραίτητο? Το χρειαζόμαστε. Μήπως χρειαζόμαστε κάτι όταν δεν μας είναι απαραίτητο? Όχι, τότε δεν το χρειαζόμαστε. Όταν γράφουμε, χρησιμοποιούμε μολύβια, στυλό ή μαρκαδόρους. Τι χρησιμοποιούμε όταν γράφουμε στον πίνακα? Μαρκαδόρους ή κυμολίες. Τι χρησιμοποιείς για να γράψεις στον τετράδιό σου? Το στυλό ή το μολύβι μου. Τι θα χρησιμοποιήσεις για να γράψεις στον μαύρο πίνακα? Μία κυμολία. Αν δεν έχουμε το μολύβι μας, το δανειζόμαστε από το διπλανό μας. Τι κάνουμε αν δεν έχουμε το μολύβι μας? Το δανειζόμαστε από το διπλανό μας. Εσύ τι κάνεις όταν δεν έχεις το μολύβι σου? Το δανείζομαι από το διπλανό μου. Ναι, το δανείζεσαι γιατί το χρειάζεσαι. Γιατί δανείζεσαι ένα μολύβι? Γιατί το χρειάζομαι. Για ποιο λόγο χρησιμοποιείς μολύβι? Για το γράψιμο ή για να γράφω. Και τα βιβλία γιατί τα χρειάζεσαι? Για να διαβάζω. Αν σου ζητήσω κάποιο βιβλίο, θα μου το δανείσεις? Ναι. Εγώ, όταν δανείζομαι βιβλία, τα διαβάζω γρήγορα και τα δίνω πίσω ή τα επιστρέφω. Εσύ κάνεις το ίδιο? Ναι. Τι κάνεις δηλαδή? Διαβάζω τα βιβλία γρήγορα και τα δίνω πίσω ή τα επιστρέφω. Χρειάζεσαι πολύ καιρό για να διαβάσεις ένα βιβλίο? Εξαρτάται. Ναι, πρέπει να έχεις καιρό για διάβασμα και το βιβλίο να μην είναι πολύ μεγάλο ή πολυσέλιδο. Τι χρειάζεται για να διαβάσεις ένα βιβλίο γρήγορα? Να έχω καιρό και να μην είναι πολύ μεγάλο το βιβλίο. Εγώ δεν μπορώ να διαβάσω τώρα ένα βιβλίο 500 σελίδων. Εσύ μπορείς? Όχι, δεν μπορώ. Όταν διάβασα το μυθιστόρημα «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται», το βρήκα ενδιαφέρον. Πώς το βρήκα αυτό το μυθιστόρημα? Ενδιαφέρον. Εσύ πώς τα βρίσκεις τα βιβλία του Καζαντζάκη? Ενδιαφέροντα. Ναι, γιατί αυτός ο συγγραφέας μας λέει ενδιαφέρουσες ιστορίες. Τι είναι οι ιστορίες του Καζαντζάκη? Ενδιαφέρουσες. Γι' αυτό διαβάζουμε αυτά τα βιβλία ως το τέλος. Γιατί διαβάζουμε αυτά τα βιβλία ως το τέλος? Γιατί είναι ενδιαφέροντα. Ποιανού είναι το μυθιστόρημα «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται»? Του Νίκου Καζαντζάκη. Το καλοκαίρι έχω περισσότερο καιρό για διάβασμα. Τότε θα διαβάσω πολλά μυθιστορήματα, αν τα βρω ενδιαφέροντα. Γιατί θα διαβάσω πολλά μυθιστορήματα το καλοκαίρι? Γιατί θα έχετε ή θα έχεις περισσότερο καιρό για διάβασμα. Ας μιλήσουμε τώρα για τους Έλληνες φίλους μας. Σε ποιον από αυτούς αρέσει το διάβασμα? Στη Μαρία. Της αρέσει να διαβάζει και μεγάλα ή πολυσέλιδα βιβλία. Τι της αρέσει? Να διαβάζει και πολυσέλιδα βιβλία. Τα παιδιά της δεν διαβάζουν καθόλου βιβλία. Όχι, διαβάζουν. Απλώς διαβάζουν κάποια βιβλία. Τι βιβλία διαβάζουν? Κυρίως κόμιξ. Leçon 29. Θέλω να βγω έξω. Τι λέω να κάνω? Να βγεις έξω. Και εσύ θέλεις να βγεις έξω. Και γι' αυτόν τον λόγο ανοίγεις την πόρτα. Τι θέλεις να κάνεις? Να βγω έξω.
Γιατί ανοίγεις την πόρτα? Για να βγω έξω. Τι πρέπει να κάνουμε για να βγούμε έξω? Να ανοίξουμε την πόρτα. Αυτή η φοιτήτρια θέλει να βγει έξω και ανοίγει την πόρτα. Τι θέλει να κάνει αυτή η φοιτήτρια? Να βγει έξω. Αυτές οι φοιτήτριες θέλουν να βγουν έξω. Τι θέλουν να κάνουν? Να βγουν έξω. Όταν θέλω να βγω έξω, ανοίγω την πόρτα. Τι κάνω όταν θέλω να βγω έξω? Ανοίγεται ή ανοίγεις την πόρτα. Τώρα η πόρτα είναι κλειστή. Τι θα έκανες αν ήθελες να βγεις έξω? Θα άνοιγα την πόρτα. Το ίδιο θα έκαναν και άλλοι φοιτητές. Τι θα έκαναν δηλαδή? Θα άνοιγαν την πόρτα. Και εγώ θα έκανα το ίδιο. Τι θα έκανα δηλαδή? Και εσείς θα ανοίγατε την πόρτα. Πριν από το μάθημα, περιμένουμε στον διάδρομο. Τι κάνουμε πριν από το μάθημα? Περιμένουμε στον διάδρομο. Ναι, περιμένουμε στον διάδρομο γιατί η πόρτα είναι ακόμα κλειδωμένη. Γιατί δεν μπαίνουμε στην αίθουσα? Γιατί η πόρτα είναι ακόμα κλειδωμένη. Βέβαια, για να μπούμε στην αίθουσα πρέπει η πόρτα να μην είναι κλειδωμένη. Τι μας χρειάζεται για να ανοίξουμε μια πόρτα κλειδωμένη? Ένα κλειδί. Δυστυχώς εγώ δεν έχω το κλειδί αυτής της αίθουσας. Το έχει ο θυρωρός. Ποιος έχει το κλειδί της αίθουσας? Ο θυρωρός. Οπότε περιμένουμε στον διάδρομο να έρθει ο θυρωρός. Ποιον περιμένουμε? Τον θυρωρό. Ναι. Τι θα κάνει ο θυρωρός όταν έρθει με το κλειδί? Θα μας ξεκλειδώσει την πόρτα. Θα περιμέναμε στο διάδρομο αν η πόρτα δεν ήταν κλειδωμένη. Όχι, δεν θα περιμέναμε. Θα μπαίναμε αμέσως στην αίθουσα. Χωρίς να ανοίξουμε την πόρτα? Ασφαλώς και όχι. Θα ανοίγαμε μόνοι μας την πόρτα πριν μπούμε στην αίθουσα. Αν είχα το κλειδί θα σας άνοιγα την αίθουσα χωρίς να περιμένω τον θυρωρό. Τι θα έκανα αν είχα το κλειδί? Θα ξεκλειδώνατε εσείς την πόρτα. Εσείς τι θα κάνατε τότε? Θα μπαίναμε κανονικά στην αίθουσα. Τώρα είμαστε μέσα στην αίθουσα και η πόρτα είναι κλειστή. Είναι ανοιχτή η πόρτα της αίθουσας? Όχι, είναι κλειστή. Ναι, η πόρτα είναι κλειστή γιατί την έκλεισα εγώ. Αν θέλαμε να βγούμε από την αίθουσα, τι θα κάναμε? Θα ανοίγαμε την πόρτα. Όταν βλέπω τους φοιτητές να περιμένουν στο διάδρομο, λέω από μέσα μου, η πόρτα θα είναι κλειδωμένη. Ή πρέπει να είναι κλειδωμένη. Τι λέω όταν δεν βλέπω τους φοιτητές να περιμένουν στο διάδρομο? Λέτε από μέσα σας. Πρέπει οι φοιτητές να είναι ήδη μέσα στην αίθουσα. Αν σε έπαιρνα τηλέφωνο ή αν σου τηλεφωνούσα, θα σήκωνες το τηλέφωνο? Βεβαίως και θα σήκωνα το τηλέφωνο. Αν όμως έλειπες από το σπίτι σου, δεν θα το έκανες. Έτσι δεν είναι? Ναι, αν έλειπα από το σπίτι μου δεν θα σήκωνα το τηλέφωνο. Τότε θα έλεγα από μέσα μου. Θα λείπει από το σπίτι του ή θα κοιμάται. Εγώ όταν πεινάω τρώω. Εσύ τι θα κάνεις αν πεινάσεις? Θα φάω. Το ίδιο θα κάνουν και οι άλλοι φοιτητές. Τι θα κάνουν? Θα φάνε. Τώρα δεν πεινάω. Τι θα έκανα όμως αν πεινούσα? Θα τρώγατε. Αν διψούσες, τι θα έκανες? Θα έπινα νερό. Δεν θα έπινες αν πεινούσες? Όχι. Αν πεινούσα, θα έτρωγα. Όταν τα μωρά κλαίνε, πεινάνε. Τι λέει η μαμά όταν ακούει το μωρό της να κλαίει? Λέει, θα πεινάει. Πρέπει να πεινάει το μωρό μου. Leçon 30. Όταν σηκώνομαι πολύ αργά, δεν έρχομαι στην ώρα μου στο μάθημα. Το ίδιο γινόταν και πέρσι. Τι γινόταν πέρυσι? Όταν σηκωνόσαστε αργά, δεν ερχόσαστε στην ώρα σας στο μάθημα. Το ίδιο συνέβαινε και στις φοιτήτριες. Δηλαδή, σηκώνονταν πολύ αργά και δεν έρχονταν ή δεν ερχόντουσαν στην ώρα τους στο μάθημα. το ίδιο πάθαινε και αυτή η φοιτήτρια. Τι της συνέβαινε δηλαδή? Δεν ερχόταν στην ώρα της στο μάθημα.
Τι θα γινόταν αν είχες μάθημα στις 9 το πρωί και σηκωνόσουν στις 9 παρατέταρτο? Δεν θα ερχόμουν στην ώρα μου στο μάθημα. Τι ώρα περίπου πρέπει να σηκώνεσαι κάθε μέρα αν έχεις μάθημα στις 8 το πρωί? Εξαρτάται. Αλλά πρέπει να σηκώνομαι τουλάχιστον 1 ώρα πριν. Δηλαδή στις 7 ή από τις 7. Με τους Έλληνες φίλους μας βλεπόμαστε μόνο το καλοκαίρι. Βλεπόμαστε και τον χειμώνα με τους Έλληνες φίλους μας? Όχι, βλέπεστε μόνο το καλοκαίρι. Θα βλεπόμασταν πιο συχνά αν μέναμε στην Ελλάδα τον χειμώνα. Τι θα γινότανε τότε? Θα βλεπόσασταν πιο συχνά. Λοιπόν, πότε θα βλεπόμαστε με τους Έλληνες φίλους μας? Θα βλεπόσασταν και τον χειμώνα. Όταν λέω ή σκέφτομαι να πάω στην Ελλάδα, παίρνω τηλέφωνο τους Έλληνες φίλους μου και τους λέω πότε θα πάω στη Θεσσαλονίκη. Πότε τηλεφωνώ στους Έλληνες φίλους μου? Όταν λέτε να πάτε στην Ελλάδα. Τι θα τους λέω στο τηλέφωνο? Θα τους λέτε πότε θα φτάσετε στη Θεσσαλονίκη. Τι θα έκανα αν σκεφτόμουν και φέτος να πάω στην Ελλάδα? Θα παίρνατε ή θα έπαιρνες τηλέφωνο τους Έλληνες φίλους σας ή φίλους σου. Αν δεν θελήσω να τους τηλεφωνήσω, θα τους στείλω ένα ηλεκτρονικό μήνυμα ή ένα mail. Τι πρέπει να κάνω αν δεν μπορέσω να τους τηλεφωνήσω? Πρέπει να τους γράψετε ή να τους γράψεις ή να τους στείλετε ή να τους στείλεις ένα ηλεκτρονικό μήνυμα. Τι θα τους έλεγα στο γράμμα ή στο μήνυμά μου? Θα τους γράφατε ή θα τους έγραφες «Αγαπητοί φίλοι, λέμε να έρθουμε στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Ελπίζουμε να σας δούμε σύντομα». Δυστυχώς, το καλοκαίρι οι φίλοι μας παραθερίζουν στη Χαλκιδική. Τι θα μας απαντήσουν λογικά? Θα σας απαντήσουν ίσως «Αγαπητοί φίλοι, θα θέλαμε πολύ να σας δούμε στη Θεσσαλονίκη τον Αύγουστο. Δυστυχώς θα είμαστε τότε στη Χαλκιδική, αλλά μπορούμε να σας φιλοξενήσουμε στο σπίτι μας εκεί». Αν πήγαινα στη Θεσσαλονίκη τον χειμώνα, θα έβλεπα τους Έλληνες φίλους μου. Θα τους έβλεπα αν πήγαινα εκεί το καλοκαίρι? Όχι, θα τους βλέπατε μόνο αν πηγαίνατε εκεί τον χειμώνα. Εσύ παραθερίζεις το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Τι θα απαντούσες αν σε ρωτούσαν αν μένεις στη Γαλλία το καλοκαίρι? Θα απαντούσα ότι το καλοκαίρι ταξιδεύω συνήθως στην ή για την Ελλάδα. Όταν ο Κώστας και η Μαρία ήταν πιο νέοι, αγαπιούνταν πολύ. Όταν περπατούσαν στο δρόμο, κρατιούνταν από το χέρι ή χέρι-χέρι. Τι έκαναν ο Κώστας και η Μαρία όταν περπατούσαν στο δρόμο? Κρατιούνταν ή κρατιόντουσαν από το χέρι ή χέρι-χέρι. Αν δεν μάθαινες τακτικά τις λέξεις των μαθημάτων, θα τις θυμώσουν? Όχι, δεν θα τις θυμόμουν. Leçon 31. Ο αδελφός της Μαρίας ονομάζεται Πάνος. Ο Πάνος είναι ο θείος του Ανδρέα και της Ειρήνης. Έχουμε ήδη μιλήσει για το θείο της Ειρήνης? Όχι. Τι είναι ο αδελφός της Μαρίας για τα παιδιά? Είναι ο θείος του Ανδρέα και της Ειρήνης. Ο Πάνος ζει στην Αθήνα. Δεν έχει πάει ποτέ του στη Θεσσαλονίκη. Έχει πάει στη Θεσσαλονίκη ο Πάνος? Όχι, δεν έχει πάει ποτέ. Ο Πάνος λέει να πάει στη Θεσσαλονίκη μετά το γάμο του. Τότε θα ρωτάει συνέχεια τους φίλους του «Έχετε πάει στη Θεσσαλονίκη? Εσύ έχεις πάει ποτέ στη Θεσσαλονίκη?» Όχι, δεν έχω πάει. Ή ναι, πήγα πρόπερση. Πριν φτάσετε στη Θεσσαλονίκη, θα πρέπει να περάσετε από την Αθήνα. Όταν θα φτάσετε στη Θεσσαλονίκη, θα έχετε περάσει ήδη από την Αθήνα? Ναι, όταν θα φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη, θα έχουμε ήδη περάσει από την Αθήνα. Τι θα μου απαντήσετε αν σας ρωτήσω αν έχετε πάει στην Ελλάδα? Θα σας απαντήσω «Όχι, δεν έχω πάει ποτέ στην Ελλάδα». Ή «Ναι, έχω πάει στην Ελλάδα πολλές φορές» ή «Ναι, πήγα πέρσι».
Πέρσι η οικογένεια των φίλων μας πήγε στην Αθήνα για τον γάμο του θείου του Ανδρέα. Για ποιο λόγο πήγε στην Αθήνα πέρσι η οικογένεια των φίλων μας? Για το γάμο του θείου του Ανδρέα. Είχαν ήδη πάει στην Αθήνα ο Κώστας και η Μαρία. Δεν ξέρουμε. Μετά τον γάμο του Πάνου, τι θα απαντήσει η Μαρία αν τη ρωτήσουν αν έχει πάει στην Αθήνα? Θα απαντήσει «Ναι, πήγα πρόσφατα για το γάμο του αδελφού μου». Τώρα ο Κώστας και η Μαρία λένε να ξαναπάνε στην Αθήνα σε μερικούς μήνες, γιατί η γυναίκα του θείου του Ανδρέα θα κάνει μωρό. Γιατί θα ξαναπάει στην Αθήνα η οικογένεια του Ανδρέα σε μερικούς μήνες? Γιατί τότε η γυναίκα του Πάνου θα έχει κάνει μωρό ή θα έχει γεννήσει. Θα πάνε στην Αθήνα για πρώτη φορά τότε? Όχι, είχαν πάει και άλλη φορά για το γάμο του θείου του Ανδρέα και της Ειρήνης. Τότε τι θα απαντήσουν ο Κώστας και η Μαρία αν τους ρωτήσουν αν έχουν ήδη πάει στην Αθήνα? Θα απαντήσουν «Ναι, έχουμε πάει ξανά» ή «Έχουμε ξαναπάει στην Αθήνα». Τι ώρα τρως το βράδυ? Στις 8. Μήπως σήμερα θα έχεις φάει ήδη στις 7:30? Όχι βέβαια. Τρως δηλαδή πάντα στην ώρα σου. Τι λες, θα έχεις φάει στις 9:04? Ναι, τότε θα έχω φάει. Όταν έχει ποδόσφαιρο στην τηλεόραση, ο Κώστας τρώει πιο νωρίς. Αύριο έχει ποδόσφαιρο στις 9 το βράδυ. Τι ώρα περίπου θα αρχίσει να τρώει ο Κώστας? Στις 8:30 ή στις 8:30. Θα έχει φάει στις 9:30? Ναι, το πιο πιθανό. Μου παίρνει ή κάνω μισή ώρα για να φτάσω στο Λύκειο. Εσείς πόση ώρα κάνετε για να έρθετε εδώ? Εγώ κάνω 20 λεπτά για να έρθω εδώ. Όταν έχετε δουλειά στις 8 το πρωί, τι ώρα πρέπει να φύγετε από το σπίτι σας? Στις 7:30. Αν φύγετε από το σπίτι σας στις 7:30, τι ώρα πρέπει να έχετε τελειώσει το πρωινό σας? Στις 7:15. Αφού χρειάζεστε 1/4 για να φάτε το πρωινό σας, τι ώρα πρέπει να αρχίσετε να το παίρνετε? Στις 7. Ο Κώστας χτυπάει την πόρτα ενός φίλου, αλλά κανένας δεν απαντάει. Τι σκέφτεται τότε ο Κώστας? Σκέφτεται πως ο φίλος του θα έχει φύγει ή πως ο φίλος του πρέπει να έχει φύγει. Ίσως ο φίλος του Κώστα να είναι στο σπίτι του, αλλά κοιμάται και δεν ακούει τίποτα. Τι σκέφτεται τότε ο Κώστας? Σκέφτεται πως ο φίλος του θα κοιμάται ή πως ο φίλος του πρέπει να κοιμάται. Έχετε πολύ καιρό να πάτε στο μουσείο του Λούβρου? Όχι, πήγα πριν 2 μήνες. Leçon 32. Ποιες είναι οι 4 εποχές του χρόνου? Η άνοιξη, το καλοκαίρι, το φθινόπωρο και ο χειμώνας. Ποιο μήνα είναι το Πάσχα φέτος? Πότε πέφτει το Πάσχα φέτος? Τον Απρίλιο ή τον Απρίλη. Πότε γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα? Στις 25 Δεκεμβρίου. Πότε οι Έλληνες γιορτάζουν τις εθνικές τους γιορτές ή επετείους? Στις 25 Μαρτίου και στις 28 Οκτωβρίου. Συνήθως κοιμάμαι το βράδυ στις 11:30. Εσύ, τι ώρα κοιμάσαι το βράδυ? Στις 12. Χθες κοιμήθηκα μισή ώρα πριν. Τι ώρα κοιμήθηκα χθες? Στις 11. Τι μέρα και τι ώρα κάνετε μάθημα ελληνικών? Κάθε Τετάρτη στις 6:30 ή στις 6:30. Πέρσι κάνατε μάθημα ελληνικών την ίδια μέρα και την ίδια ώρα? Ναι. Οι μαθητές γράφονται στα μαθήματα ελληνικών τον Ιούνιο και τον Σεπτέμβριο. Πότε γράφονται οι μαθητές στα μαθήματα ελληνικών? Τον Ιούνιο και τον Σεπτέμβριο. Εσείς πότε γραφτήκατε σε αυτό το μάθημα? Εγώ γράφτηκα το Σεπτέμβρη. Ποιον μήνα τελειώνουν τα μαθήματα του πρώτου εξαμήνου? Τον Φεβρουάριο. Ποιο μήνα τελειώνουν τα μαθήματα του δευτέρου εξαμήνου? Τον Μάιο. Ακριβώς στις 19 Μαΐου. Πριν από 3 εβδομάδες πήγα στο Λύκειο
Αλλά ήταν κλειστό, γιατί είχε αργία. Γιατί βρήκα το λύκειο ή το σχολείο κλειστό? Γιατί είχε αργία. Αυτοί που εργάζονται πολύ κουράζονται. Τι γίνεται όταν εργαζόμαστε πολύ? Κουραζόμαστε. Χτες δούλεψα πολύ και κουράστηκα. Τι μου συνέβη χτες? Ή τι έπαθα χτες? Δουλέψατε πολύ και κουραστήκατε. Εργάστηκα πολύ όλη τη μέρα και το βράδυ ήμουν κουρασμένος. Τι γίνεται το βράδυ όταν εργάζεσαι πολύ όλη τη μέρα? Όταν εργάζομαι πολύ την ημέρα, είμαι κουρασμένος ή κουρασμένη το βράδυ. Σήμερα το πρωί, ο Κώστας έψαξε παντού τον αναπτήρα του, αλλά δεν τον βρήκε. Τι έπαθε ο Κώστας σήμερα το πρωί? Δεν βρήκε τον αναπτήρα του. Δηλαδή, ο αναπτήρας του δεν βρέθηκε ή χάθηκε. Τι κάνεις συνήθως όταν δεν βρίσκεις κάτι? Το ψάχνω ή συνεχίζω να ψάχνω. Κάτι που ψάχνεις παντού και δεν το βρίσκεις πουθενά είναι χαμένο. Μα τελικά βρέθηκε ο αναπτήρας του Κώστα. Ήταν χαμένος τελικά ο αναπτήρας του? Όχι, δεν ήταν χαμένος αφού βρέθηκε στο τέλος. Τελικά ο αναπτήρας του Κώστα βρέθηκε στη μέσα τσέπη του σακακιού του. Τι αφαιρημένος που είναι ο Κώστας! Leçon 33. Ο Κώστας παντρεύτηκε με τη Μαρία πριν από 15 χρόνια. Πότε παντρεύτηκαν ο Κώστας και η Μαρία? Πριν από 15 χρόνια. Η Μαρία ήταν 23 χρονών όταν παντρεύτηκε με τον Κώστα. Πόσων χρονών ήταν η Μαρία όταν παντρεύτηκε? Ήταν 23 χρονών. Ο Ανδρέας θέλει να παντρευτεί με τη δασκάλα του. Αλλά η Μαρία του λέει πως είναι ακόμα πολύ μικρός για να παντρευτεί. Γιατί ο Ανδρέας δεν μπορεί να παντρευτεί? Γιατί είναι πολύ μικρός για να παντρευτεί. Με τη γυναίκα μου λέμε να πάμε στην Ελλάδα το καλοκαίρι και να επισκεφτούμε τη χώρα. Ποια εποχή λέμε να πάμε στην Ελλάδα? Το καλοκαίρι. Ναι, και τι θέλουμε να κάνουμε το καλοκαίρι? Να επισκεφτείτε την Ελλάδα. Συνήθως σηκώνομαι στις 7:30 το πρωί. Αύριο λέω να σηκωθώ την ίδια ώρα. Τι ώρα θα σηκωθώ αύριο το πρωί? Στις 7:30 ή στις 7:30. Τι θα κάνω αύριο το πρωί στις 7:30? Θα σηκωθείτε. Το καλοκαίρι θα διασκεδάσω. Δεν θα διαβάσω πολύ. Λέτε να διαβάσω πολύ τελικά το καλοκαίρι? Όχι, το καλοκαίρι θα διασκεδάσετε. Τον χειμώνα, όταν δουλεύω, σηκώνομαι νωρίς. Αύριο έχω πολλή δουλειά. Τι θα κάνω το πρωί? Θα σηκωθείτε νωρίς. Το καλοκαίρι δεν έχω πολλή δουλειά να κάνω. Γι' αυτό δεν σηκώνομαι νωρίς το πρωί και κοιμάμαι αργά το βράδυ. Λέτε να σηκώνομαι νωρίς αυτό το καλοκαίρι? Όχι, δεν θα σηκώνεστε νωρίς. Θα κοιμάστε το πρωί ως αργά. Όταν οι Έλληνες φεύγουν για ταξίδι, αγκαλιάζονται και φιλιούνται με τους φίλους τους. Τι κάνουν οι Έλληνες όταν φεύγουν για ταξίδι? Αγκαλιάζονται και φιλιούνται με τους φίλους τους. Έτσι έκαναν πέρσι ο Κώστας και οι Γάλλοι φίλοι του όταν αυτοί γύρισαν στη Γαλλία. Τι έκαναν δηλαδή? Αγκαλιάστηκαν και φιλήθηκαν. Τι θα κάνουν στο τέλος του καλοκαιριού όταν οι Γάλλοι φίλοι του Κώστα γυρίσουν στο Παρίσι? Θα αγκαλιαστούν και θα φιληθούν. Και εμείς οι Γάλλοι κάνουμε το ίδιο με τους συγγενείς μας όταν τους αφήνουμε για πολύ καιρό. Τι κάνουμε δηλαδή? Φιλιόμαστε και αγκαλιαζόμαστε. Στο τέλος του μαθήματος μαζεύουμε τα πράγματά μας, σηκωνόμαστε, σβήνουμε το φως και φεύγουμε. Τι κάνουμε στο τέλος του μαθήματος? Μαζεύουμε τα πράγματά μας, σηκωνόμαστε, σβήνουμε το φως και φεύγουμε. Τι θα κάνουμε στο τέλος αυτού του μαθήματος? Θα μαζέψουμε τα πράγματά μας, θα σηκωθούμε, θα σβήσουμε το φως και θα φύγουμε. Τι θα κάνουν οι φοιτητές στο τέλος του μαθήματος?
Θα μαζέψουν τα πράγματά τους, θα σηκωθούν, θα σβήσουν το φως και θα φύγουν. Κι εγώ θα κάνω το ίδιο. Δηλαδή, Θα μαζέψετε τα πράγματά σας, θα σηκωθείτε, θα σβήσετε το φως και θα φύγετε. όταν αφήνετε τα πράγματά σας στην τάξη, πολλές φορές χάνονται. Τι θα γίνει αν αφήσετε τα πράγματά σας στην τάξη? Θα χαθούν. Σας παρακαλώ να μην αφήσετε τα πράγματά σας εδώ. Γιατί? Γιατί μπορεί να χαθούν. Όταν ο Ανδρέας και η Ειρήνη παίζουν κρυφτό, η Ειρήνη κρύβεται και ο Ανδρέας την ψάχνει. Τι θα γίνει όταν η Ειρήνη και ο Ανδρέας θα παίξουν κρυφτό? Η Ειρήνη θα κρυφτεί και ο Ανδρέας θα την ψάξει. Τι θα γινόταν αν η Ειρήνη και ο Ανδρέας έπαιζαν κρυφτό? Η Ειρήνη θα κρυβόταν και ο Ανδρέας θα την έψαχνε. Συνήθως, οι τουρίστες συνεννοούνται με τους Έλληνες στα αγγλικά. Αυτοί όμως που ξέρουν ελληνικά συνεννοούνται σε αυτή τη γλώσσα. Αν συναντήσετε τώρα έναν Έλληνα, θα συνεννοηθείτε μαζί του στα ελληνικά. Όχι, Γιατί γιατί τώρα δεν ξέρω ακόμα καλά ελληνικά. του χρόνου, αν πάτε στην Ελλάδα, σε ποια γλώσσα θα συνεννοείστε με τους Έλληνες? Θα συνεννοούμαστε λίγο στα ελληνικά. Leçon 34. Τι λέει η Μαρία στον Ανδρέα αν θέλει το παιδί της να διαβάσει το μάθημά του? Του λέει «Ανδρέα, διάβασε το μάθημά σου, διάβασέ το». Τι λέει η Μαρία στα παιδιά της αν θέλει να διαβάσουν τα μαθήματά τους? Τους λέει «Παιδιά, διαβάστε τα μαθήματά σας, διαβάστε τα». Ο Κώστας αγόρασε ένα βιβλίο για τα παιδιά του. Ο Ανδρέας θα ήθελε να τους το διαβάσει ο πατέρας τους. Τι του λέει? Του λέει «Μπαμπά, διάβασέ μας το βιβλίο, διάβασέ μας το». Σήμερα το βράδυ ο Κώστας είναι πολύ κουρασμένος. Γι' αυτό δεν θέλει να διαβάσει στα παιδιά του το βιβλίο. Τι λέει στη γυναίκα του? Της λέει «Μαρία, παρακαλώ, διάβασέ τους το βιβλίο, διάβασέ τους το». Τότε τα δύο παιδιά ζητάνε από τη μητέρα τους να τους διαβάσει το βιβλίο. Τι της λένε? Της λένε «Μαμά, διάβασέ μας το βιβλίο». Η Μαρία όμως δεν μπορεί να τους διαβάσει όλο το βιβλίο. Τους λέει πως θα τους διαβάσει μόνο 10 σελίδες στην αρχή. Τα παιδιά το δέχονται. Τι λένε στη μητέρα τους? «Εντάξει μαμά, διάβασέ μας αυτές τις σελίδες, διάβασέ μας τες». Ο Κώστας γυρίζει από τη δουλειά του το βράδυ. Είναι πολύ κουρασμένος. Κάθεται στην πολυθρόνα του και θέλει να διαβάσει την εφημερίδα του, που είναι στο τραπέζι. Τι λέει στη Μαρία? Της λέει «Παρακαλώ Μαρία, δώσε μου την εφημερίδα που είναι στο τραπέζι». Τι του απαντάει η Μαρία? Του απαντάει «Εντάξει Κώστα μου, σου τη δίνω». Τι θα του έλεγε αν δεν μπορούσε να του τη φέρει? Θα του έλεγε «Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ τώρα. Σήκω και πάρε την μόνο σου». Ή «Να σηκωθείς και να την πάρεις μόνο σου». Η Μαρία δεν θέλει ο Ανδρέας να παίζει συνέχεια με τα παιδιά στον δρόμο έξω από το σπίτι τους. Τι του λέει? Ανδρέα, να μην παίζει συνέχεια με όλα αυτά τα παιδιά στον δρόμο. Ο Ανδρέας έχει και μία κακή συνήθεια. Βλέπει συνέχεια τηλεόραση και δεν διαβάζει τα μαθήματά του. Τι του λέει λοιπόν η μητέρα του? Του λέει, Ανδρέα, μη βλέπεις συνέχεια τηλεόραση και μην παίζεις με όλα αυτά τα παιδιά στο δρόμο. Η Ειρήνη υπόσχεται στη μητέρα της πως θα γράψει στη γιαγιά της. Το λέει, αλλά δεν το κάνει. Η Μαρία θέλει η Ειρήνη να γράψει τώρα αμέσως στη γιαγιά της. Τι της λέει? Της λέει, Ειρήνη, σε παρακαλώ, γράψε τώρα στη γιαγιά σου. Τι θα σας έλεγα αν ήθελα να ανάψετε ή να σβήσετε το φως? Θα μας λέγατε ή θα μου λέγατε «Παρακαλώ ανάψτε» ή «Άναψε», «Σβήστε» ή «Σβήσε» το φως. Τι θα σας πω αν θέλω να κλείσετε το παράθυρο και να ανοίξετε την πόρτα? Θα μας πείτε «Παρακαλώ παιδιά, κλείστε το παράθυρο και ανοίξτε την πόρτα».
Ο Ανδρέας τρώει πολλά σοκολατάκια όταν βλέπει τηλεόραση και γι' αυτό έχει δυσκολιότητα. Η Μαρία θα ήθελε να μην τρώει τόσα σοκολατάκια. Τι του λέει συνέχεια? Του λέει «Ανδρέα, μην τρως τόσα σοκολατάκια. Ανδρέα, δεν θα έπρεπε ή δεν θα έπρεπε να τρως τόσα σοκολατάκια. Κάνουν κακό». Leçon 35. Τι λένε ο Κώστας και η Μαρία στον Ανδρέα όταν θέλουν να τους μιλάει? Του λένε «Ανδρέα, μίλα μας». Και όταν θέλουν να τους μιλούν και τα δύο παιδιά τους, τι τους λένε? Τους λένε «Μιλάτε μας». Και όταν θέλουν να πούν στα παιδιά τους να περπατήσουν, τι τους λένε? Τους λένε «Παιδιά, περπατήστε». Ενώ τι θα πούν στα παιδιά τους αν θέλουν να περπατούν συνέχεια? Θα τους πούν «Περπατάτε». Η Μαρία θέλει να σβήσει ο Ανδρέας το μικρό φως και να ανάψει το μεγάλο. Τι του λέει? Του λέει «Ανδρέα, σβήσε το μικρό φως και άναψε το μεγάλο». Και ο Ανδρέας κάνει αμέσως, δηλαδή στο άψε σβήσε, αυτό που του λέει η μαμά του, γιατί χτες η Μαρία τον μάλωσε. Ξέρετε γιατί? Όχι, γιατί? Γιατί λέρωσε το τραπεζομάντιλο. Η Μαρία δεν θέλει να λερώνεται το τραπεζομάντιλο κάθε μέρα. Τι έχει πει λοιπόν στον Ανδρέα? Του έχει πει «Ανδρέα, μη λερώνεις το τραπεζομάντιλο». Πότε λέει η Μαρία στα παιδιά της «Παίξτε»? Όταν θέλει να παίξουν. Και όταν θέλει να κοιμηθούν, τι τους λέει? Τους λέει «Παιδιά, κοιμηθείτε». Η Μαρία θέλει τα παιδιά της να κοιμούνται κάθε μέρα νωρίς. Τι τους λέει? Τους λέει «Ανδρέα, Ειρήνη, να κοιμάστε νωρίς». Και τι τους λέει κάθε πρωί αφού ξυπνήσουν? Τους λέει «Πληθείτε και ντυθείτε». Το ίδιο λέει και στον Κώστα. Τι του λέει δηλαδή? Του λέει «Κώστα, πλήσου και ντύσου». Όταν ο Κώστας θέλει να τον ακούσει ο Ανδρέας, του λέει «Άκουσέ με». Αλλά όταν θέλει ο Ανδρέας να ακούσει αυτό που του λέει, μπορεί να του πει «Άκου». Ξέρετε πότε πρέπει να λέτε «Άκουσε» και πότε «Άκου»? Τρέχα γύρευε. Όταν η Μαρία θέλει να φάνε το πρωινό τους και να πιούν το γάλα τους τα παιδιά, τι τους λέει? Τους λέει «Φάτε το πρωινό σας και πιείτε το γάλα σας». Όταν τα παιδιά αργούν στο φαγητό και η ώρα περνάει, τι τους λέει? Τους λέει «Τρώτε γιατί η ώρα περνάει». Τι λέει ένας δάσκαλος σε ένα μαθητή όταν θέλει να του πει το όνομά του και να του δώσει το τετράδιό του? Του λέει «Πες μου το όνομά σου και δώσ' μου το τετράδιό σου». Και αν θέλει να του λέει κάθε μέρα το όνομά του ο μαθητής, τι θα του πει? Θα του πει «Λέγε μου κάθε μέρα το όνομά σου». Το μάθημα αυτό δεν είναι παίξε γέλασε. Δείτε τι δύσκολο που είναι. Παραδείγματος χάριν, τι θα πει η Μαρία στον Ανδρέα για να πάει στο σχολείο? Θα του πει «Πήγαινε στο σχολείο». Και τι θα του πει για να πηγαίνει κάθε μέρα στο σχολείο? Θα του πει «Πήγαινε» ή «Να πηγαίνεις κάθε μέρα στο σχολείο». Η Μαρία όμως δεν θέλει να πάει ο Ανδρέας στο σινεμά. Τι θα του πει? Θα του πει «Μην πας στο σινεμά». Και αν δεν θέλει να πηγαίνει ποτέ ο Ανδρέας στο σινεμά, τι θα του πει? Θα του πει «Μην πηγαίνεις ποτέ στο σινεμά». Πότε λέει η Μαρία στην Ειρήνη «Σήκω»? Όταν θέλει να σηκωθεί. Και τι λέει στα δυο παιδιά της όταν θέλει να σηκωθούν? Τους λέει «Σηκωθείτε». Και τι τους λέει όταν δεν θέλει να σηκωθούν? Τους λέει «Μη σηκωθείτε» ή «Μη σηκώνεστε». Leçon 36. Τι θα γίνει αύριο το πρωί αν ο Ανδρέας κοιμηθεί νωρίς το βράδυ? Θα ξυπνήσει και θα σηκωθεί νωρίς.
Τι θα γινόταν αν κοιμόταν αργά? Θα ξυπνούσε και θα σηκωνόταν αργά. Αν ξυπνήσουμε νωρίς, δεν θα μείνουμε πολλή ώρα στο κρεβάτι και θα σηκωθούμε νωρίς. Τι θα γίνει αν εσύ ξυπνήσεις νωρίς? Δεν θα μείνω στο κρεβάτι, θα σηκωθώ νωρίς. Το βράδυ, όταν η Μαρία δεν ακούει πια τα παιδιά της να μιλάνε στα κρεβάτια τους, λέει από μέσα της: «Θα κοιμούνται τα παιδιά» ή «Θα έχουν κοιμηθεί». Τι λέει η Μαρία από μέσα της? Θα κοιμούνται τα παιδιά ή θα έχουν κοιμηθεί. Πότε το λέει αυτό? Το βράδυ, όταν νομίζει πως τα παιδιά της έχουν κοιμηθεί. Πώς το ξέρει ότι τα παιδιά της έχουν κοιμηθεί? Γιατί δεν τα ακούει πια να μιλάνε στα κρεβάτια τους. Θα κοιμόνταν τα παιδιά της Μαρίας αν μιλούσαν ακόμα στα κρεβάτια τους? Όχι βέβαια, αν μιλούσαν θα ήταν ακόμα ξύπνια. Τι χρώμα είναι συνήθως οι πίνακες στα σχολεία? Είναι μαύρη, πράσινη ή άσπρη. Τι χρώμα είναι το αυτοκίνητο του Προέδρου της Δημοκρατίας? Είναι μαύρο. Τι χρώμα είναι η κυμολία? Συνήθως η κυμολία είναι άσπρη. Αλλά υπάρχουν και κίτρινες, μπλε, ροζ και κόκκινες κυμολίες. Αν έγραφα στον άσπρο πίνακα με άσπρο μαρκαδόρο, θα έβλεπες κάτι? Όχι, δεν θα έβλεπα τίποτα. Δεν θα φαινόταν τίποτα. Αν γράψω με μαύρο μελάνι σε μαύρο χαρτί, θα μπορέσεις να διαβάσεις τίποτα? Όχι, δεν θα μπορέσω να διαβάσω τίποτα. Γιατί? Γιατί δεν θα φανεί τίποτα. Τες τη νύχτα, τα φανάρια του αυτοκινήτου του Πάνου έσβησαν ξαφνικά σε ένα σταυροδρόμι. Δεν φαινόταν πια τίποτα. Μήπως ο Πάνος θα μπορούσε τότε λογικά να δει άλλα αυτοκίνητα ή και πεζούς? Όχι, δεν θα μπορούσε να δει τίποτα, ούτε αυτοκίνητα, ούτε πεζούς. Τι θα μπορούσε να γίνει αν συνέχιζε να τρέχει? Θα μπορούσε να χτυπήσει κανέναν. Αυτό σκέφτηκε ο Πάνος και έκοψε ταχύτητα. Και καλά έκανε. Γιατί κατά τη γνώμη σας έκανε καλά ο Πάνος? Γιατί κατά τη γνώμη σας έκανε καλά ο Πάνος? Ίσως γιατί εκείνη τη στιγμή ένας πεζός μπορεί να περνούσε το σταυροδρόμι. Σωστά. Ο Πάνος δεν είχε δει κανέναν. Αλλά κάποιος που δεν φαινόταν μέχρι τότε εμφανίστηκε ξαφνικά και πήγαινε να περάσει μπροστά στο αυτοκίνητο του Πάνου. Τι νομίζετε πως έκανε ο Πάνος? Νομίζω πως φρενάρισε ή φρέναρε και σταμάτησε το αυτοκίνητό του. Στη Μαρία αρέσει να μαγειρεύει ντομάτες και πιπεριές. Τι μαγειρεύει συνήθως η Μαρία? Ντομάτες και πιπεριές. Τι χρώμα είναι οι ντομάτες και οι πιπεριές? Οι ντομάτες είναι κόκκινες όταν είναι ώριμες. Οι πιπεριές είναι συνήθως πράσινες, κίτρινες ή κόκκινες. Η Ειρήνη έχει ανοιχτά γαλανά μάτια και ξανθά μαλλιά. Τι χρώμα είναι τα μάτια και τα μαλλιά της? Έχει ανοιχτά γαλανά μάτια και ξανθά μαλλιά. Ο Ανδρέας είναι μελαχρινός. Τι χρώμα είναι τα μάτια και τα μαλλιά του? Τα μάτια του είναι καστανά και τα μαλλιά του είναι μαύρα ή καστανά. Τι παθαίνει ο Κώστας όταν δουλεύει πολύ? Κουράζεται. Κι εγώ έπαθα το ίδιο. Τι έπαθα δηλαδή? Κουραστήκατε ή κουράστηκες. Τι θα πάθει ο Κώστας αν δουλέψει πολύ? Θα κουραστεί. Τι θα πάθαινε ο Ανδρέας αν διάβαζε πολύ στο σχολείο? Θα κουραζόταν. Leçon 37. Ένας μαθητής που διαβάζει τακτικά κάνει προόδους. Τι γίνεται όταν ένας μαθητής διαβάζει τακτικά? Κάνει προόδους ή προοδεύει. Τι γίνεται όταν δεν διαβάζει κανείς τακτικά? Δεν κάνει προόδους, δεν κάνει ή δεν σημειώνει καμία πρόοδο. Αν ένας μαθητής διαβάζει λίγο, κάνει μεγάλες προόδους? Όχι,
Σημειώνει μόνο μικρή πρόοδο. Δεν μου λέτε. Έχει πολλές εισόδους η αίθουσα αυτή. Δεν έχει πολλές εισόδους, έχει μόνο μία. Πίνεις καφέ ή τσάι? Προτιμώ το τσάι. Εγώ πίνω γαλλικό καφέ το πρωί και έναν ελληνικό καφέ το μεσημέρι. Πόσους καφέδες πίνω την ημέρα? 2. Έναν το πρωί και έναν το μεσημέρι. Η μητέρα της Μαρίας είναι και γιαγιά της Ειρήνης. Η Ειρήνη έχει μόνο μια γιαγιά. Όχι, η Ειρήνη και ο Ανδρέας έχουν άλλη μία γιαγιά. Ποια είναι? Η μητέρα του Κώστα. Πόσους παππούδες έχουν η Ειρήνη και ο Ανδρέας? 2. Πόσες γιαγιάδες? 2. Την Κυριακή, ο Ανδρέας και η Ειρήνη πάνε στο σπίτι του παππού και της γιαγιάς τους. Πού πάνε την Κυριακή? Στο σπίτι του παππού και της γιαγιάς τους. Ποιος τους φροντίζει ή τους κρατάει την Κυριακή? Η γιαγιά τους. Άλλοτε οι Έλληνες είχαν βασιλιάδες. Έχουν βασιλιά οι Έλληνες τώρα? Όχι. Τώρα οι Έλληνες δεν έχουν πια βασιλιά. Ξέρετε πώς ονομαζόταν ο τελευταίος βασιλιάς των Ελλήνων? Ναι, ονομαζόταν Κωνσταντίνος. Τι πουλάνε οι μπακάλιδες και οι μανάβιδες? Οι μπακάλιδες πουλάνε κονσέρβες, μακαρόνια, ρύζι και βούτυρο. Οι μανάβιδες πουλάνε λαχανικά και φρούτα. Από ποιους αγοράζουμε φρούτα και λαχανικά? Από τους μανάβιδες. Μήπως οι ψαράδες, οι ιχθυοπόλες πουλάνε κρέας? Όχι, οι ψαράδες πουλάνε ψάρια. Οι ιστορικοί ασχολούνται με τα γεγονότα του παρελθόντος. Με τι ασχολούνται οι ιστορικοί? Με την ιστορία ή με τα γεγονότα του παρελθόντος. Οι δημοσιογράφοι γράφουν στις εφημερίδες τα γεγονότα του σήμερα. Μήπως ασχολούνται με το παρελθόν? Ναι, μερικές φορές. Ασχολούνται όμως κυρίως με το παρόν. Το χτες και το προχτές είναι ήδη παρελθόν. Τι είναι το πέρσι και το πρόπερσι? Παρελθόν επίσης. Του χρόνου δεν είναι σαφώς παρελθόν. Τι είναι για μας? Το μέλλον. Μήπως υπάρχουν ιστορικοί του μέλλοντος? Όχι κατά κανόνα. Γιατί? Γιατί κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον. Ποιοι ασχολούνται με τα γεγονότα του παρελθόντος? Οι ιστορικοί. Με τι ασχολούνται οι ιστορικοί? Με το παρελθόν ή με τα γεγονότα του παρελθόντος. Την εποχή των συνταγματαρχών η Ελλάδα είχε δικτατορικό καθεστώς. Τι καθεστώς έχει τώρα η Ελλάδα? Δημοκρατικό. Leçon 38. Αυτός που λέει πάντα την αλήθεια είναι ειλικρινής. Πώς χαρακτηρίζουμε αυτούς που λένε πάντα την αλήθεια? Ειλικρινής. Τι είναι μια γυναίκα που λέει πάντα την αλήθεια? Ειλικρινής. Δεν μου λες. Είναι ειλικρινές ένα παιδί που λέει πάντα ψέματα? Όχι. Ένα τέτοιο παιδί δεν είναι ειλικρινές. Αν τα παιδιά σας λένε πάντα την αλήθεια, τι είναι? Ειλικρινή. Αυτός που λέει έναν καλό λόγο σε όλο το κόσμο είναι ευγενικός. Αν μια κοπέλα λέει πάντα έναν καλό λόγο σε όλο το κόσμο, τι είναι? Ευγενική. Πώς θα χαρακτήριζες έναν άνθρωπο που σου λέει κάθε πρωί «Καλημέρα»? Θα τον χαρακτήριζα ευγενικό. Τι είναι οι άνθρωποι που δεν λένε ποτέ ψέματα και λένε καλά λόγια σε όλον τον κόσμο? Αυτοί οι άνθρωποι είναι ειλικρινείς και ευγενικοί. Όσοι είναι ειλικρινείς είναι πάντα και ευγενικοί. Όχι πάντα, γιατί όταν σου λένε τα ελαττώματά σου, αυτό είναι δυσάρεστο. Όταν σου μιλάνε για τα ελαττώματά σου, σου αρέσει αυτό? Όχι, αυτό δεν μου αρέσει.
ή μου είναι μάλλον δυσάρεστο. Εμένα μου αρέσει να μου μιλάνε και για τα προτερήματά μου. Τι μου αρέσει? Να σου λένε τα προτερήματά σου και να μη σου μιλάνε μόνο για τα ελαττώματά σου. Ο Ανδρέας είναι ειλικρινής, αλλά είναι και τεμπέλης. Ποια είναι τα προτερήματα και τα ελαττώματα του Ανδρέα? Ο Ανδρέας είναι τεμπέλης. Αυτό είναι το κύριο ελάττωμά του. Αλλά έχει και ένα προτέρημα, είναι ειλικρινής. Είναι εργατικός ο Ανδρέας? Όχι, καθόλου. Αντίθετα, είναι τεμπέλης. Τι είναι οι άνθρωποι που δεν είναι καθόλου εργατικοί? Τεμπέληδες. Πώς θα έλεγες τις κοπέλες που δεν είναι καθόλου εργατικές? Τεμπέλες. Πώς θα έλεγες και τις γυναίκες που λένε πάντα την αλήθεια? Ειλικρινής. Τι είναι τα παιδιά που λένε πάντα την αλήθεια? Ειλικρινή. Τα πλοία μπορούν να ταξιδεύουν στα ποτάμια αν αυτά είναι βαθιά και πλατιά. Τι είναι ένα ποτάμι που δεν είναι βαθύ και πλατή? Είναι ρηχό και στενό. Μήπως μπορούν τα μεγάλα πλοία να ταξιδεύουν σε ποτάμια στενά και ρηχά? Όχι, δεν μπορούν. Αυτός που είναι χοντρός φοράει συνήθως φαρδιά ρούχα. Μήπως και όσοι είναι αδύνατοι φοράνε φαρδιά ρούχα? Όχι, φοράνε συνήθως στενά ρούχα. Τι γίνεται όταν ένας χοντρός άνθρωπος φοράει στενά ρούχα? Αυτά τα ρούχα του είναι στενά. Συνεννοούμαστε καλά όταν χρησιμοποιούμε ακριβείς λέξεις ή όταν μιλάμε με ακρίβεια. Πότε συνεννοούμαστε καλά? Όταν χρησιμοποιούμε ακριβείς λέξεις. Συνεννοούμαστε καλά όταν μιλάμε αόριστα? Όχι, δεν συνεννοούμαστε καλά. Όταν μια γλώσσα μιλιέται από πολλούς ανθρώπους διαφόρων χωρών είναι διεθνής γλώσσα. Ξέρετε ποιες είναι τώρα οι διεθνείς γλώσσες? Ναι, είναι η αγγλική, η ισπανική και η γαλλική. Μήπως η ελληνική είναι διεθνής γλώσσα? Όχι. Σε ποιες χώρες μιλούνται τα ελληνικά? Στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Leçon 39. Ο Ανδρέας είναι τεμπέλης. Δεν διαβάζει αρκετά και δεν είναι καλός μαθητής. Γιατί ο Ανδρέας είναι κακός μαθητής? Γιατί είναι τεμπέλης και δεν διαβάζει αρκετά. Η Ειρήνη δεν είναι τεμπέλα, διαβάζει πολύ. Θα είναι άρα κακή μαθήτρια? Όχι, θα είναι καλή μαθήτρια. Τι θα γίνει αν ο Ανδρέας διαβάσει περισσότερο ή πιο πολύ? Θα γίνει καλύτερος ή πιο καλός μαθητής. Τι θα γινόταν αν η Ειρήνη διάβαζε λιγότερο? Δεν θα ήταν τόσο καλή μαθήτρια. Τι θα γινόταν αν ο Ανδρέας διάβαζε περισσότερο? Θα γινόταν καλύτερος μαθητής. Η Ειρήνη είναι 12 χρονών, ενώ ο αδελφός της είναι 10 χρονών. Ποιος από τους δύο είναι μεγαλύτερος ή πιο μεγάλος? Η Ειρήνη, γιατί είναι 12 χρονών. Ποιος είναι μικρότερος ή πιο μικρός? Ο Ανδρέας. Από τους δύο ποιος δεν είναι καλός μαθητής? Ο Ανδρέας. Γιατί? Γιατί είναι τεμπέλης και δεν διαβάζει αρκετά. Η Ειρήνη παίρνει καλύτερους βαθμούς από τον αδελφό της. Μήπως ο Ανδρέας παίρνει καλύτερους βαθμούς από την αδελφή του? Όχι, παίρνει χειρότερους βαθμούς. Τι πρέπει να κάνει ο Ανδρέας για να παίρνει καλύτερους βαθμούς? Πρέπει να διαβάζει περισσότερο ή πιο πολύ. Ο Ανδρέας έχει έναν φίλο που τον λένε Άρη. Πώς ονομάζεται ο φίλος του Ανδρέα? Άρης. Ο Άρης είναι τεμπέλης και λιγότερο έξυπνος από τον Ανδρέα. Μήπως ο Άρης είναι τόσο έξυπνος όσο και ο Ανδρέας? Όχι, είναι λιγότερο έξυπνος. Ποιος από τους δύο παίρνει καλύτερους βαθμούς? Ο Ανδρέας. Γιατί? Γιατί είναι πιο έξυπνος από τον φίλο του. Είναι εργατικός ο Ανδρέας?
Όχι και τόσο. Φέτος τα δύο αδέρφια, ο Ανδρέας και η Ειρήνη, θα αρχίσουν να μαθαίνουν ξένες γλώσσες. Τι θα αρχίσουν να κάνουν φέτος τα δύο αδέρφια? Να μαθαίνουν ξένες γλώσσες. Οι γονείς τους θέλουν τα παιδιά τους να μάθουν δύο ξένες γλώσσες. Τι θέλουν οι γονείς τους? Να μάθουν τα παιδιά τους δύο ξένες γλώσσες. Ο δάσκαλος του Ανδρέα ξέρει μόνο μία ξένη γλώσσα, ενώ η δασκάλα της Ειρήνης ξέρει δύο. Ποιος από τους δύο ξέρει περισσότερες γλώσσες? Η δασκάλα. Ποιος ξέρει λιγότερες? Ο δάσκαλος. Η δασκάλα νομίζει πως τα αγγλικά είναι πιο εύκολα ή ευκολότερα από τα γαλλικά. Μήπως η δασκάλα νομίζει πως τα γαλλικά είναι πιο απλά? Όχι. Βρίσκει τα αγγλικά πιο απλά από τα γαλλικά. Δηλαδή νομίζει πως η αγγλική γλώσσα είναι πιο εύκολη από τη γαλλική? Ναι, σωστά. Στα αγγλικά τα ονόματα δεν έχουν γέννη. Έχουν γέννη τα ονόματα στα ελληνικά? Ναι, έχουν 3. Ποια είναι? Το αρσενικό, το θηλυκό και το ουδέτερο. Κατά τη γνώμη σας, ποια είναι η κυριότερη δυσκολία της ελληνικής γλώσσας? Η προφορά. Βρίσκεται την προφορά των ελληνικών πιο δύσκολη από την προφορά των αγγλικών? Ναι ή όχι. Μήπως ο τονισμός της ελληνικής είναι πιο εύκολος από τον τονισμό της γαλλικής? Όχι. Είναι πολύ πιο δύσκολος. Leçon 40. Exercice 1. Θέλω να είσαι ειλικρινής τώρα και να μην μου κρύψεις τίποτα. Θέλω να είσαι πάντα ειλικρινής και να μην μου κρύβεις ποτέ τίποτα. Θέλω να έρθεις αμέσως και να αρχίσεις τη δουλειά. Θέλω οι φοιτητές να ανοίξουν τα βιβλία τους και να απαντήσουν σε όλες τις ερωτήσεις. Θέλω οι μαθητές να έρχονται κάθε πρωί στην ώρα τους. Θέλω να μην μιλάς συνέχεια με τον διπλανό σου. 2. Λέω ή έλεγε πως ή ότι όλο και περισσότεροι τουρίστες επισκέπτονται την Ελλάδα. Έλεγε πως ή ότι ο αδερφός του δεν θα πάει ή θα πήγαινε στην Ελλάδα φέτος. Σας λέω να έρθετε μαζί μου. Σας έλεγε να έρθετε μαζί του. Σας λέω να πάμε εκδρομή, παιδιά. Έλεγε στους φίλους του να πάνε εκδρομή μαζί του. 3. Πρέπει τα παιδιά να ακούνε πάντα τους γονείς τους. Πρέπει τώρα να ακούσεις τις συμβουλές μου. Πρέπει οι φίλοι μου να βγουν έξω απόψε. Πρέπει να κοιμούνται ακόμα ο Κώστας και η Μαρία. Πρέπει να κοιμηθούν νωρίς το βράδυ τα παιδιά της Μαρίας. Πρέπει να γυρίσουμε αμέσως στο σπίτι μας και να πάμε για ύπνο νωρίς απόψε. Πρέπει να μην αφήνουμε, δεν πρέπει να αφήνουμε ποτέ μικρά παιδιά μόνα τους στο σπίτι. 4. Λέμε πως ή ότι η Ελλάδα περνάει τώρα σοβαρή κρίση. Λέμε να μην πάμε εκδρομή το Σαββατοκύριακο με τους φίλους μας. 5. Φοβόμαστε να βγαίνουμε έξω αργά τη νύχτα. Φοβόμαστε να βγούμε έξω απόψε. Φοβόμαστε σήμερα με το χιόνι να πάρουμε το αυτοκίνητό μας και να περάσουμε από τα βουνά. Φοβόμαστε μη μας κλέψουν το πορτοφόλι μέσα στο μετρό. Φοβόμαστε ότι έγινε κάποιο δυστύχημα. Φοβόμαστε μήπως ή μη συμβεί κάποιο δυστύχημα. Φοβόμαστε μήπως δεν προλάβουμε το τρένο. 6. Διστάζω να του πω ότι είναι βαριά άρρωστος. 7. Είμαι ευχαριστημένη που βρήκες μια καλή δουλειά. 8.
Μετανιώνω που έκανα ένα τόσο σοβαρό λάθος. 9. Καταλάβαμε πως δεν είχε πάει ποτέ στη Θεσσαλονίκη. 10. Δεν σου επιτρέπω να με διακόπτεις όταν μιλάω με τη μητέρα σου. Δεν σου επιτρέπω να βγεις στον δρόμο πριν τελειώσεις τα μαθήματά σου. Δεν σου επιτρέπω να παίζεις συνέχεια με αυτά τα παιδιά.